Καλησπέρα. Καλώς ορίσατε σε ένα podcast του anthem.gr, του ανεξάρτητου underground webzine για τη μουσική. Είμαι ο Τζανέτος Καβαλιώτης και είπαμε να επανέλθουμε μετά από αρκετό καιρό με το anthem.gr podcast, καθώς πλέον γιορτάζουμε τα 10 χρόνια από τη δημιουργία του site μας. Ένα site το οποίο έχει περάσει από πολλά κύματα, που έχουμε περάσει βέβαια και έχουμε πάρα πολλές καλές αναμνήσεις και έχουμε περάσει και πάρα πολύ όμορφα. Μέσα από αυτό το site στήσαμε το podcast που ακούτε τώρα. Έχουμε στήσει την εκπομπή Anthems Radio Show, η οποία διαρκεί εδώ και περίπου 8 χρόνια. Πάμε για 1 χρονιά νομίζω. Και είμαστε πραγματικά πάρα πολύ χαρούμενοι και είπαμε να το γιορτάσουμε κάνοντας ένα podcast μετά από αρκετό καιρό. Να πω ότι στη σελίδα μας τρέχουν παράλληλα και άλλα podcast, εδώ θα το πούν τα παιδιά. Και το συγκεκριμένο το είχαμε λίγο αμελήσει, γιατί είχαμε βάλει λίγο πιο ψηλά στις προτεραιότητες, ας πούμε, την εκπομπή φέτος. Έχω μαζί μου τον άνθρωπο με τον οποίο ξεκινήσαμε αυτό το site, τον Νικόλα Βασιλείου. Καλησπέρα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ και χαίρομαι που θα μιλήσουμε για πολλά πράγματα που συνέβησαν αυτά τα 10 χρόνια στο anthem.gr, γιατί είναι πραγματικά μια πολύ ωραία ιστορία. Το πώς ξεκινήσαμε, πώς συνεχίσαμε, τα πάντα. Και έχουμε και τον αγαπημένο μας φίλο και συμπαραγωγό εδώ στο Radio Alchemy, τον Αγαμέμνονα Μήτρο Βιέννη. Καλησπέρα και από μένα. Μεγάλη τιμή να βρίσκομαι σε αυτό το επαιτειακό, θα έλεγα, anthem.gr podcast. Και είναι και μέλος του anthem.gr εδώ και πολύ καιρό. 1 χρόνο, 2, κάπου εκεί. Κάπου στα 2 χρόνια. Λίγο κλείνω τα 2, ναι. Μπράβο, ρε Αγαμέμνονα. Λοιπόν, από πού να αρχίσω? Νιώθω πιο ευάλωτη από ποτέ. Το ότι θα κάναμε αναφορά στον Παντελίδη στα 10 χρόνια Anthem δεν το περίμενα. Και δεν είναι η πρώτη φορά που κάνουμε. Και δεν είναι η πρώτη φορά, ναι. Λοιπόν, αφού είμαστε εδώ να μιλήσουμε για τα 10 χρόνια, θέλετε να ξεκινήσουμε με το πώς φτιάχτηκε αυτό το site? Καταρχάς, ας πούμε στον κόσμο τι είναι το anthem.gr. Ναι. Για πες, Νικόλα. Έλαντε, ποιος ξέρει τι είναι το anthem.gr? Το anthem.gr είναι ένα site που φτιάξαμε μια παρέα 3 ατόμων, εγώ, ο Τζανέτος και ο Θοδωρής ο Βλιώρας, που είναι μέχρι και σήμερα ο τεχνικός του site, προκειμένου να μιλήσουμε για την ελληνική μουσική σκηνή. Έτσι ξεκινήσαμε με αυτό το στόχο. Την underground. Και κυρίως, ναι, μπράβο, την underground μουσική σκηνή, στην οποία για πολλά χρόνια ήμασταν μέρος της, είτε με κείμενά μας, είτε με εκπομπές, είτε εσύ με το συγκρότημά σου τότε. Ναι. Ήμασταν μέλη της, θέλαμε να βρεθούμε κοντά σε αυτήν, θέλαμε να τη στηρίξουμε και έτσι φτιάξαμε αυτό το site, το οποίο με τα χρόνια, ρε παιδί μου, εξελίχθηκε και σε κάτι πολύ διαφορετικό. Και όπως εμάς μας αρέσει να το λέμε underground. Underground. Ναι, με γρ. Ναι. Λοιπόν, οπότε ναι, τώρα αυτό είναι το anthem.gr. Το anthem.gr είναι μια μίξη καφρίλας, χαζών απόψεων, σοβαρών απόψεων, pop κουλτούρας, underground κουλτούρας. Έχει τα πάντα μέσα. Μπορείς να βρεις τα πάντα σε αυτό το site. Καλτήλας, πάρα πολύ καλτήλα. Ειδικά με την προσθήκη του Αγαμέμνονα την τερματίσαμε την καλτήλα, πρέπει να το πούμε αυτό. Εγώ θα πω ότι πλέον μου θυμίζει τον επιστήμονα που έφτιαξε τις Powerpuff Girls, που τα ανακάτευσε όλα μέσα. Ναι. Το Anthem είναι ιδέα. Έχουμε ανακατεύσει πάρα πολλά παιδιά στο Anthem και όντως έχει γίνει πλέον ιδέα, ρε παιδί μου. Δεν είναι site, δεν μπορείς να το περιγράψεις δηλαδή. Ναι. Νομίζω βέβαια ότι με τα τελευταία χρόνια, ρε παιδί μου, ότι πιο πολλοί κόσμος μας ξέρει από το Anthem's Radio Show που κάνουμε στο Radio Alchemy παρά από το Anthem, ρε παιδί μου. Δηλαδή κάποτε. Βασικά, να ξεκινήσουμε λίγο να εξιστορούμε διάφορα γεγονότα. Ας πούμε λοιπόν, αρχικά να πούμε ότι αυτό το Anthem.gr ξεκίνησε σαν ένα site, μετά έγινε μια προέκταση με το Anthem Festival. Διοργανώσαμε ένα φεστιβάλ για να προμορτάρουμε αυτή τη σκηνή που λέγαμε. Θέλαμε να υποστηρίξουμε μικρές και ανερχόμενες μπάντες. Μαζέψαμε πολύ κόσμο τόσο στο Rainbow όσο και στο Death Disco. Στην πορεία έγινε η εκπομπή, η Anthem's Radio Show. Θυμάμαι μάλιστα η εκπομπή αυτή προέκυψε όταν πήγα να κάνω κάλυψη σε μια συναυλία των αγαπημένων μας φίλων Magic the Spell στο Κύτταρο, και από εκεί βρήκαμε τον Νίκο, ο οποίος είναι ο ιδιοκτήτης του σταθμού και είναι και εκείνος από το Γήθιο. Και στην πορεία μάλιστα ενέπνευσε και το μαγαζί που άνοιξα στην Καλυθέα, το οποίο το ονομάσαμε Anthem Effect, το οποίο θέλαμε να είναι και καλά παρόμοιο brand με τα υπόλοιπα. Ναι, είμαστε όμιλος Anthem πλέον, ρε παιδί μου. Κάποια στιγμή θα γίνει. Τώρα, επειδή θέλω να τα βάλουμε λίγο σε μια σειρά, ρε παιδί μου, να τα πούμε λίγο χρονικά, πρέπει να πω ότι πώς ξεκινήσαμε, ρε παιδί μου, με το anthem.gr. Και η αλήθεια είναι ότι αυτό το site ξεκίνησε τελείως τυχαία. Δηλαδή,
αυτό το set ξεκίνησε όταν με το Θοδωρή το Βλιώρα που ήμασταν φίλοι, ο Θοδωρής έμενε μόνοι μας στην Καλαμπάκα τότε, είχαμε αποφασίσει να φτιάξουμε ένα blog να κάνουμε κριτικές για δίσκους. Έτσι είχαμε πει τότε. Αυτή ήταν η αρχική ιδέα δηλαδή. Αυτή είναι η πρώτη ιδέα, ναι, την οποία την είχαμε κάπου το 11, το 12. Με το Θοδωρή για χρόνια φτιάχναμε forums, ξέρεις, τα φόρα που λέγανε τότε. Είχαμε ένα blog. Δεν ήταν κάτι. Όπως ήταν το Hip Hop GR κάποτε, σαν ναι, φαν. όχι, θα σου πω, το blog ήταν πιο πολύ μια πρώιμη μορφή ηλικιακή έκδοση του Unstable Show τότε. Δηλαδή το Unstable Show που διαβάζουν τώρα στο Anthem.gr, τότε ας πούμε το έκανα στο Λύκειο, ξέρεις, με επιρροές από Μπραφ και τέτοια πράγματα. Εγώ παράλληλα είχα ανοίξει και blog και είχα ανοίξει και το κανάλι στο YouTube όπου θα ανέβει αυτή η εκπομπή. Ναι, αυτό το podcast, και έψαχνα κι εγώ, ας πούμε, ένα δημιουργικό διάβλο. Βέβαια το YouTube μην το κοιτάξετε πώς ήταν, είχε μέσα λίγο απ' όλα. Είχε μέχρι και σχολικές παραστάσεις, αν θυμάμαι σωστά. Ναι. Ακόμα και σήμερα. Κάποια τα σβήσανε, κάποια υπάρχουν. Σκέψου λοιπόν ότι όταν είχαμε ξεκινήσει, ρε παιδί μου, την ιδέα του Anthem για τις κριτικές, η πρώτη κριτική που έγραψα ποτέ ήταν του Τρεμόντι, τον Τρεμόντι μάλλον, το Όλα Εγώ. Το οποίο είναι και η πρώτη κριτική που ανέβασα στο site ποτέ. Και όσο το έγραφα εκείνη την περίοδο, ρε παιδί μου, ήταν Μάρτιος του 2014 πλέον, δηλαδή είχα τελειώσει με το πρώτο έτος, ήμουνα κάπου εκεί. Εκεί γνώρισα τον Τζανέτο. Δηλαδή γνωριστήκαμε τελείως. Σε μια παρέα από την ΑΣΟΕ. Ναι. Που εγώ δεν είχα σχέση με την ΑΣΟΕ. Βασικά με τον κάπως Τζανέτο. βγήκα κατά τύχη. Με τον Τζανέτο ήταν ένα περίεργο πράγμα, γιατί είχαμε 3 κοινούς γνωστούς οι οποίοι δεν γνωριζόταν μεταξύ τους. Δηλαδή ήταν μια τελείως τυχαία γνωριμία. Μετά είδαμε ότι είχαμε και άλλους κοινούς γνωστούς. Μου έρχονται στο μυαλό 2, δεν θυμάμαι τον τρίτο. Θα σου πω μετά. Λοιπόν, και είχα πάει λοιπόν σε ένα live με την μπάντα του που έκαναν τότε. Και του λέω: ανοίγω αυτό το site με κριτικές και τέτοια. Δηλαδή του λέω στα σκαριά. Θες να μου δώσεις το album μου να το κάνω μια κριτική? Και μου λέει: εννοείται. Και μετά από λίγες μέρες μου λέει: να σου πω, έχω μια άλλη ιδέα. Ξέρεις, αυτό που λέει. Άστα αυτά τώρα εσύ, Νικόλα, και έλα πάμε στο Λουκούμ για καφέ του. Ναι, δεν πήγαμε στο Λουκούμ τελικά. Πού πήγαμε? Λοιπόν, το Anthem.gr, παιδιά, σαν ιδέα φτιάχτηκε στο Θόλο. Ο Θόλος είναι ένα μαγαζί στο Θησίο, το οποίο πρέπει να έχει κλείσει πλέον. Ναι, ρε, και μετά πήγαμε τη δεύτερη φορά στο Λουκούμι. Και η δεύτερη φορά είναι στο Λουκούμι. Εκεί φτιάξαμε το site. Εκεί είπαμε την ιδέα. Συμφωνήσαμε να μην είναι με κριτικές δίσκων, γιατί ειδικά αν κάναμε για ελληνικές μπάντες θα μας την πέφταν όλοι. Και είπαμε να φτιάξουμε κάτι που να στηρίξουμε τις ελληνικές μπάντες. Ναι. Και έτσι ξεκίνησε το. Γενικά δεν πήγε καλά αυτό στο μέλλον. Καλά πήγε, εντάξει. Εντάξει, ναι, με τα χρόνια, οκ. Δηλαδή. Και όλο αυτό είναι κάτι, ρε παιδί μου, το οποίο βγήκε και από το πρώτο άρθρο του Anthem.gr, στο οποίο είναι του Τζανέτου, αν θυμάμαι σωστά, και λέει τι πάει στραβά με την ελληνική μουσική σκηνή. Ουσιαστικά είναι ένα πρώτο μανιφέστο, ρε παιδί μου. Ήταν ο σκοπός που είχαμε όταν ανοίξαμε το site, καταλαβες. Σωστά. Και μέχρι σήμερα δηλαδή δεν νομίζω ότι η κατάσταση αυτή έχει επιδιορθωθεί. Μάλλον έχει πάει προς το χειρότερο. Με κάποιες κινήσεις που έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια από όλες τις κυβερνήσεις. Δηλαδή και επί ΣΥΡΙΖΑ γινόντουσαν λάθος κινήσεις για τις συναυλίες. Ο κόσμος έχει φύγει από το χώρο. Και επίσης έχουν σταματήσει πάρα πολλά συγκροτήματα. Από εκεί που λέγαμε ότι η Ελλάδα έχει από τα περισσότερα metal, π.χ. rock συγκροτήματα στον κόσμο, πλέον έχει μειωθεί ο αριθμός αυτός πάρα πολύ σημαντικά και βλέπεις ότι δεν γίνονται πλέον οι συναυλίες που γινόντουσαν στο Rainbow, στο Crow, στο Death Disco, στο Temple, γίνονται λιγότερες. Δεν χρηματοδοτούνται καθόλου πλέον και οι περισσότεροι διαλύονται, βλέπουν ότι δεν πάει πουθενά. Υπάρχουν υπήρχαν 1000 κάποτε μπάντες. Όχι, εντάξει, 1000, υπερβολή. Αλλά ήταν καμιά 500. Νομίζω υπήρχαν πολλές μπάντες, ρε παιδί μου. Εμείς, ακόμα και σήμερα, σαν Anthem.gr, στηρίζουμε την ελληνική μουσική σκηνή. Δηλαδή, εγώ βγάζω συνέχεια αφιερώματα, θα έρθουν και άλλα σε λίγες μέρες, που αφορούν δουλειές που βγαίνουν από ελληνικά συγκροτήματα. Αλλά έχει γίνει πολύ δύσκολο να επιβιώσει. Όχι να επιβιώσει, μάλλον. Έχουν αυξηθεί αρχικά οι εισφορές πάρα πολύ όταν πας για συναυλία. Μα αυτός είναι και ο λόγος που εμείς σταματήσαμε το Anthem Festival. Δεν ξέρω να το έχουμε ξαναπεί ποτέ, ας πούμε. Αλλά... Όχι αποκλειστικότητα τώρα στο επαιτειακό 10 χρόνια. Το έχουμε ξαναπεί, ναι, ήταν πολύ ψηλό. Κοίταξε, εμείς ξεκινήσαμε το Anthem Festival το 2014. Δηλαδή ήμασταν 6 μήνες site και κάναμε το πρώτο Anthem Festival στο Rainbow. Το οποίο, ναι, ήταν sold out, είχε γεμίσει το Rainbow. Είχε γεμίσει το Rainbow, ας πούμε. Εντάξει, ήταν να ξέρεις, ήταν ένα πολύ φθηνό φεστιβάλ. Δηλαδή ήταν 3 ευρώ το εισιτήριο τότε, ας πούμε. Και μετά μεταφερθήκαμε στο Death Disco. Μαζί με τα Reflections του Γιώργου του Σαφελά. Ακριβώς. Που μας φιλοξένησε και κάναμε τη συνδιοργάνωση μαζί. Κάναμε, ναι, συνδιοργάνωση τα Reflections. Ο Γιώργος Σαφελάς ήταν και στο Anthem.gr μέλος. Έγραφε τη στήλη Azrael Overtones. Και εκεί κάναμε τα άλλα 3 φεστιβάλ. Αλλά πλέον είχε γίνει η κατάσταση με τις εισφορές
και τη φορολογία και τα κόστη. Η φορολογία όμως επί των εισιτηρίων είχε ανέβει με τα μνημόνια τότε, ρε παιδί μου. Μετά ήταν οι ασφαλιστικές εισφορές είχαν ανέβει πάρα πολύ και ήταν πλέον ασύμφορο. Δηλαδή, αν μπορούσες να γεμίσεις τον Death Disco, ας πούμε, και 5 μπάντες να φέρεις και να το γεμίσεις τον Death Disco, πάλι ωριακά βγαίναμε. Δηλαδή, πάλι βγαίναμε και δεν είχε νόημα. Δηλαδή, να το φτιάχνουμε κάθε φορά. Όχι ότι είδαμε λεφτά από το Anthem Festival, αλλά δεν είχε νόημα, ξέρεις, να το κρατήσουμε. Ήταν ένα event όμως που προσέγγιζε κόσμο, μάθαινες στο site, είχε δηλαδή traffic, ας πούμε. Το Anthem Festival έκανε πολύ buzz. Εκείνη την περίοδο έκανε πολύ buzz το Anthem Festival. Δηλαδή, το θυμάμαι ότι στον underground χώρο, δηλαδή, που ήμασταν στα reflections του Γιώργου του Σαφελά που γινόταν κάθε Πέμπτη τότε στο Death Disco, ο Τζανέτος μίλαγε κάθε Πέμπτη. Και εγώ είχα πάει κάποιες Πέμπτες, ας πούμε, και έκανα κάποιες παρουσιάσεις. Δηλαδή, ήταν ένα. Ήμασταν καλεσμένοι μόνο. Ήμασταν καλεσμένοι στα events, ακριβώς. Αλλά είχαμε μια επικοινωνία με τον κόσμο, οπότε τους λέγαμε ότι ξέρεις, έχουμε και αυτό το site, μπείτε, δείτε. Οπότε όταν ένα μικρό site με 3 χρόνια ζωής έχει κάνει 4 φεστιβάλ, ήταν ένα. Ακουγόταν, ρε παιδί μου, αρκετά. Τα reflection για κάποιον που δεν ξέρει τι ακριβώς είναι. Πριν πούμε αυτό, να πούμε ότι σαν site φάγαμε και πολύ hate. Θα το πούμε μετά αυτό. Λόγω αυτού που είπες. Θα σου πω. Αυτής της παρουσίας που είχαμε τη συνεχόμενη εβδομαδιαία. Θα το αφήσουμε για πιο μετά το hate. Απλά θα πω το εξής, ότι τα reflections ήταν ένα εβδομαδιαία αφιερώματα για την pop κουλτούρα. Καλή ώρα είχε αφιέρωμα στον Edgar Allan Poe. Ναι, Halloween events. Είχε αποποίηση, ναι, είχε αποποίηση και αφιερώματα σε συγγραφείς μέχρι αφιερώματα σε ήρωες κτλ. Εγώ και ο Τζανέτος πιο πολύ πηγαίναμε σε κάποια events για D&D, για Batman μας καλούσαν, για Star Wars. Για Star Wars είχα μιλήσει εγώ, θυμάμαι. Και συνεχίζονται. Νομίζω ότι 1η Νοεμβρίου ετοιμάζει ο Γιώργος ένα event με Halloween θεματική. Και υπήρχε interaction δηλαδή με τον κόσμο μέσα. Ρίση, ήταν τότε το underground, αυτό λέμε ότι στα μέσα των tents, το underground ήταν μια φάση μόνο του, ρε παιδί. Δηλαδή τα reflections ήταν όχι events, ήταν μια κοινότητα είχαν γίνει πλέον. Επίσης υπήρχε το Fantasticon, στο οποίο μαζευόταν όλη αυτή η κοινότητα. Σήμερα έχει γίνει Fantasy Festival, αλλά ναι, έχει διασπαστεί ο κόσμος που πήγαινε τότε σε αυτά τα events. Περίπου πάει ο μισός. Αλλά έχει αυξηθεί ο κόσμος που πηγαίνει στο φεστιβάλ. Οπότε βλέπεις ότι το έχει αγκαλιάσει περισσότερος κόσμος mainstream. Ναι, απλά είναι το κακό ότι εγώ αυτό που έβλεπα τουλάχιστον σαν Νικόλας είναι ότι οτιδήποτε ανεξάρτητο θέλεις να κάνεις, το κράτος θα σε καταστρέψει. Δηλαδή, δεν γίνεται ένα ανεξάρτητο event. Από μαγαζί μέχρι οτιδήποτε. Ακριβώς. Δεν γίνεται ένα ανεξάρτητο event σαν το Anthem Festival που ήταν τελείως ανεξάρτητο, δεν είχε έναν χορηγό, δεν είχε τίποτα. Τα πληρώναμε όλα. Πληρώναμε από τα λειτουργικά και τον ηχολήπτη μέχρι τη φορολογία των εισιτήριων. Τα πάντα. Το κράτος και γενικότερα οι πιο μεγάλοι δεν θέλουν τα ανεξάρτητα events, ρε παιδί μου, αυτά τα μικρά. Θέλουν να είναι οργανωμένα. Να υπάρχει ένας από πίσω να βάζει και λεφτά σαν χορηγός, ας πούμε, και να φαίνεται. Μπράβο, ακριβώς. Να φαίνεται, να μπαίνει μέσα και να παίζει μπάντα και στον τοίχο να έχει το. Λέω εγώ τώρα, Waterboom. Ναι. Θετικής ενέργειας. Λέω τυχαία τώρα το φεστιβάλ. Να υπάρχει μια θετική ενέργεια, ρε παιδί μου. Δεν ξέρω εγώ αν θα ξανά έκανα φεστιβάλ. Ούτε εγώ. Γιατί είναι πολύ κουραστικό και ψυχοφθόρο. Θα ήταν μια ερώτηση που θα έκανα. Ήταν πολύ δύσκολο. Η σκέψη φεστιβάλ εμένα μου φαίνει ρίγη αυτή τη στιγμή. Κοίταξε, νομίζω ότι το Anthem Festival τελείωσε όταν στο τελευταίο αγωνιούσαμε πλέον αν θα βάλουμε λεφτά από την τσέπη μας ή όχι. Τώρα, αν θα κάνουμε πάρτι. Ναι, δεν χρειάστηκε να βάλουμε λεφτά εν τέλει. Βγήκαν τα κόστη, αλλά είναι δύσκολο. Όσο ανεβαίνει. Και να σου πω και κάτι, όταν αυτό που κάποτε. Ξέρεις, όταν το break even σου κάποτε ήταν, ξέρω εγώ, 300 εισιτήρια και με τα αυξημένα κόστη γίνεται 500. Δεν γίνεται, εντάξει. Πώς να βάλεις αυτό το Death Disco πια. Έτσι που λες για το Anthem Festival. Αλλά ήταν ωραίο φεστιβάλ. Παίξανε πάρα πολύ καλοί φίλοι, παίξαν ωραίες μπάντες. Ακούσαμε πολύ μουσική, είδαμε τον Τζανέτο με κερί. Παίξανε και πολλοί πεπέγγες. Ναι, αλλά έπαιξες κι εσύ εκεί με το κερί, ακέρος, καίος κτλ. Ήταν πολύ ωραία φάση το Anthem Festival. Και μπορείτε να βρείτε στο anthem.gr, αν πάτε στην καρτέλα περισσότερο και πατήσετε Anthem Festival, θα βρείτε φωτορεπορτάζ, θα βρείτε ανταποκρίσεις. Ήταν πολύ ωραία. Θα βρείτε φωτογραφίες πώς ήταν ο Τζανέτος και ο Νικόλας πιο μικροί. Ισχύει. Γι' αυτό και μόνο αξίζει να μπείτε. Επειδή έχω μπει το λέω, γι' αυτό σας το λέω. Και θέλετε να περάσουμε λίγο σε κάτι διαφορετικό σε σχέση με το anthem.gr. Είπατε πριν για hate. Ναι. Για πείτε μας, πότε έρχεται η πρώτη μεγάλη στιγμή hate στο anthem.gr. Η πρώτη μεγάλη στιγμή hate. Δύσκολο. Όταν κάναμε ένα άρθρο για την Ποφίλιου. Ναι. Ότι δεν μας αρέσει και εξηγήσαμε για ποιους λόγους. Παιδιά, ακόμα δεν είμαι φαν. Οκ, ναι. Και κάποια στιγμή έσκασε όλο τον Ποφίλιου fan club στα σχόλια να μας βρίζει
Το θυμάσαι, Νικόλα? Το θυμάμαι, ήταν πολύ ωραίο. Θυμάμαι ακόμα ότι μια κοπέλα ήταν από τη Σκάλα Λακωνίας και το έλεγε με περηφάνεια. Εγώ είμαι ένα fan club από τη Σκάλα Λακωνίας. Ναι. Δεν ξέρω πώς μας βρήκανε. Θα σου πω. Υπάρχει το hate στα σχόλια, δηλαδή ότι κυρίως υπήρχαν οι αποψάρες. Δηλαδή υπήρχε ο άλλος που είχε την αποψάρα. Ας πούμε, προσπαθούσε ένας να μας πείσει ότι το All Killer No Filler των Sum 41 δεν είναι το ντεμπούτο τους. Φίλε, ήταν το ντεμπούτο τους. Τι να κάνουμε τώρα? Δεν φταίω εγώ που η δισκογραφική το μαρκέταρε σαν ντεμπούτο και είναι το πρώτο full length album και τα προηγούμενα ήταν EP. Ήταν το ντεμπούτο τους. Τι να κάνουμε τώρα? Και προσπαθούσε να μας πείσει με στένο στον κόσμο, ας πούμε, στα σχόλια, ότι εγώ είμαι ένας άσχετος που δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Απλά έκανα κριτική ενός δίσκου, αλλά δεν έχω ιδέα από το συγκρότημα. Ό,τι να είναι. Εμένα δεν με νοιάζει αυτό το hate. Περισσότερο hate λάβαμε με τον Τζανέτο από άτομα, ρε παιδί μου, τα οποία βλέπανε ότι όταν ξεκινήσαμε το Anthem.gr το 2014 και μέχρι το 2017 περίπου, που πήγαμε στρατό και ήμασταν λιγότερο ενεργοί, έπεσε πάρα πολλοί κόσμος για κάποιο λόγο, ενώ είχαμε γίνει ενεργά μέλη της underground κοινότητας, πέσαν να φαγωθούν. Που η underground κοινότητα ειδικά είναι μικρή. Γενικά η underground κοινότητα, δεν θα το πούμε underground κοινότητα, αυτή η κοινότητα, ας πούμε, του χώρου μας, θα το πούμε χώρο μας. Underground και pop κουλτούρα. Βάλ το έτσι, ας πούμε. Underground και pop κουλτούρα έχει πιο πολλές διασπάσεις και από την αριστερά. Μπράβο. Και εκεί ήταν το πρόβλημα. Τη σημερινή αριστερά, γενικά την αριστερά. Γενικά την αριστερά. Εκεί ήταν το πρόβλημα. Τώρα θα σε πούνε hater της αριστεράς και δεξιού. Ναι, οκ, εντάξει. Cancel Μητροβγέννης έρχεται. Λοιπόν, ξέρεις τι γίνεται. Όταν λοιπόν ξεκινάμε εγώ με τον Τζανέτο, ας πούμε, και μέσα σε 3 χρόνια μιλάμε στα Reflections, έχουμε φτιάξει 4 μουσικά φεστιβάλ, κάνουμε εκπομπή στο ραδιόφωνο, κάποια στιγμή αυτός που προσπαθεί, ας πούμε, και δεν έχει μια ανάλογη, ας πούμε, πορεία, σου λέει εντάξει, δεν θα προσπαθήσω να συνεργαστώ, δεν θα προσπαθήσω να μιλήσω, που εμείς δεν είχαμε κανένα πρόβλημα με κανέναν τους. Θα προσπαθήσω να θάψω. Θα προσπαθήσω να περιμένω στη γωνία ποιο θα είναι το επόμενο κάφρικο άρθρο τους, για να ορμήσουμε σαν τα μποτάκια, ας πούμε, και να γράφουμε από κάτω βλακίες. Σαν τα ελληνικά πρωινάδικα δηλαδή. Ναι, υπήρχε μια διάθεση και το μάθαμε, ξέρεις, από πίσω, ότι υπήρχε μια διάθεση ότι είμαστε κάπως κάφροι και αν μπορούν να μας κάνουν cancel για κάτι πιο ακραίο μπορούμε να πούμε. Ψάχναν να βρουν, παιδί μου, να πούμε κάτι κακό και καλά για να μας κυνηγήσουν. Καλά, προφανώς. Όταν βάλετε μια σελίδα, προφανώς όλοι ψάχνουν. Αυτό που γίνεται στα πρωινάδικα. Δηλαδή βγαίνει κάτι, λέει, και κάποιος και τον κρίνουν κατευθείαν. Ναι. Δεν αναλύουν τι είπε. Κρατάνε ένα κομμάτι. Είπε είναι ομοφοβικός. Είπε ότι δεν του αρέσουν οι γκέι, ας πούμε. Είναι ομοφοβικός. Ρε παιδιά, αυτό μου θυμίζει τώρα την επιστροφή των Linkin Park που βγαίνουν όλοι και τους κράζουν χωρίς να τους ακούνε. Από τα μετέωρα και μετά οι Linkin Park είχαν φάει το hate του αιώνα. Δηλαδή, κανένας δεν άκουγε Linkin Park. Έλεγες ότι άκουγες στο Λύκειο Linkin Park και έτρωγες bullying από τους μεταλλάδες του σχολείου. Έτρωγες φάπες. Και τώρα ξαφνικά βγαίνουν όλοι. Εμείς ήμασταν φαν. Ήμασταν OG. Δεν μπορεί τώρα να παίζει με την Emily. Προσβάλλει τη μνήμη του Chester. Και... Δεν προσβάλλει τη μνήμη του Chester και δεν ανήκει στο Anthem Podcast αυτό που λέμε να κάνω μια τοποθέτηση για το συγκεκριμένο. Απλά είναι τόσο μεγάλο brand name που ο Συνόντα σκέφτηκε ότι δεν μπορεί να μην συνεχίσει αυτό το brand name γιατί φέρνει. Η ζωή συνεχίζεται. Ναι, όταν προφανώς. πέθανε ο Μπάρτον, σταμάτησαν με. Μετάλλικα. Όχι, προφανώς. Και δεν αντικαθιστά το. Η ζωή συνεχίζεται. Αυτό θέλω να πω ότι. Ξαφνικά άτομα που δεν είχαν καμία σχέση με του Linkin Park άρχισαν να λένε: εγώ ακούω Linkin Park από παιδί. Είναι απέσια η μουσική. Κάπως τώρα. Εγώ διαβάζω Anthem χρόνια. Ο Νικόλας έχει ένα πολύ ωραίο άρθρο γι' αυτό. Έκανε ένα άρθρο στο Anthem.gr γι' αυτό, έτσι. Το επιστρέφουν Linkin Park και δεν ξέρω πώς να νιώσω. Αποκορύφωμα σε κράξιμο που έχουμε φάει για μένα top στιγμή είναι που έχουμε φέρει. Κάναμε κι εμείς ένα λάθος. Δεν κάναμε το σωστό vetting σε κάποια συγκροτήματα που φέραμε. Φέραμε έναν ακροδεξιό περίεργο μεταλλά, black μεταλλά. Δεν είχαμε ψάξει το background του. Δεν ξέραμε τι είναι. Δεν τον φέραμε εμείς. Τον έφερε ένας φίλος. Ναι, εντάξει, μου το όνομά του τώρα στον αέρα. Και ξαφνικά αυτός αρχίζει και μας κράζει και αρχίζει και λέει: στέλνει στο παιδί μήνυμα. Αυτή είναι αντίφα. Πες αυτούς τους αντίφα να κατεβάσουν συνέντευξή μου, λέει. Τους αριστερούς. Ότι εγώ και ο Τζανέτος έχουμε αριστερές πεποιθήσεις και είμαστε αντιφασίστες, κάργα αντιφασίστες. Οκ, εμείς δεν ξέραμε ποιος είναι αυτός. Ο άλλος τον είχε κάνει συνέντευξη. Και απλά ξέρεις, τότε υπήρχε μια πόλωση. Να το πω έτσι. Όχι με το κοινό, με το συγκεκριμένο απλά. Είχε δει μια καμπάνια που είχαμε κάνει για τον ναζισμό τότε, κατά του ναζισμού. Αντί-Nazi Mate το είχαμε πει. Ναι.
Και βρήκε τώρα εφορμή τώρα να αρχίσει να λέει. Ήταν ένας μήνας που βάζαμε στο anthem.gr αντιναζιστικά άρθρα και αντιναζιστικά σε αφιερώματα. συνεργασία με συγγραφείς, artists. Ήταν πολύ ωραίο. Γενικά ήταν μια ολιστική προσπάθεια. Δηλαδή, όταν κάναμε πράγματα στο Anthem εκείνη την περίοδο, ρε παιδί μου, τα πρώτα χρόνια ειδικά, ήταν μια ολιστική προσπάθεια. Δηλαδή, φιλοξενούνταν από μουσική, φιλοξενούσαν από μουσικούς μέχρι γλύπτες και ζωγράφους. Ερχόταν πάρα πολλοί κόσμος να μιλήσει για την τέχνη του. Σε αυτό δεν ήταν κάτι μουσικό καθαρά. Και είναι και η απόδειξη του ότι δεν έχετε στεγανά. Γενικά. Ναι. Και δεν τα έχετε καλά με όλους και δεν το λέτε για να το πείτε. Όντως δεν έχετε πρόβλημα με κανέναν. Ασχολούμασταν με όλα τότε και δεν είχαμε πρόβλημα με κανέναν. Εμείς δεν ψάχναμε κανενός στο site τα άρθρα του να τον κάνουμε cancel. Αυτοί ψάχναν το δικό μας. Προφανώς. Ο καθένας κάνει τι θέλει. Δεν με νοιάζει πλέον. Όταν ήμουν πιο μικρός είχα, άλλες απόψεις. Πλέον όσο μεγαλώνω, απλά δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει τι θα πει ο καθένας. Εσύ κάνεις αυτό που κάνεις. Ακριβώς. Και ακόμα και σήμερα αυτό προσπαθώ. Να κάνουμε το Anthem να είναι ωραίο, να βγάζει. Ξέρεις, θέλω να βγάζουμε και την καφρίλα και την καλτήλα και την άποψη. Ποιοτικά πράγματα. Ναι, αυτό. Δηλαδή θέλω το Anthem να συνδυάζει κάτι που θα έχει και πλάκα και θα είναι κάλτ, νοσταλγικό, ξέρεις, θα σου θυμίζει μια άλλη εποχή και ταυτόχρονα θα είναι και μια άποψη, θα είναι ένα statement. Αυτό προσπαθώ να κάνω σε κάθε μου άρθρο εγώ προσωπικά και θεωρώ ότι και τα άτομα που έχουμε επιλέξει να παρτίζουν αυτό το site εκπροσωπούν αυτή τη φάση. Και 10 χρόνια αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Ναι. Και εγώ μπορώ να το πω σαν μέλος τα τελευταία 2 ότι επειδή δεν μου είπατε ποτέ τι να γράψω και για να τα λέμε και αυτά, γιατί λέμε τώρα δεν γλύφω τους αρχισυντάκτες. Όχι, και δεν είμαι γι' αυτό. Απλά θέλω να πω ότι είμαι πάρα πολύ περήφανος που είμαι μέλος του anthem.gr και ότι όλα αυτά τα χρόνια σκεφτόμουν με κάποιο τρόπο να ενταχθώ κι εγώ. Ήταν ένα όνειρό μου, ας πούμε, να ξαναγυρίσω στο ραδιόφωνο, το έχουμε πει κιόλας. Και με βοηθήσατε και σας ευχαριστώ γι' αυτό. Και να ενταχθώ με κάποιο τρόπο σε podcast και να ξεκινήσω τη δική μου στήλη. Και το anthem.gr μου έδωσε αυτή την ευκαιρία. Και μέσα από τα cult ξεκίνησα να κάνω και δικές μου απόψεις, όπως το τελευταίο μου άρθρο, ας πούμε, που έκανα για την Εθνική Ελλάδος. Στο μπάσκετ. Ακριβώς. Δεν είναι μπασκετικό άρθρο, αν το παρατηρήσεις. Έχει μπασκετικές απόψεις, αλλά έχει μέσα την κουλτούρα αυτή που λες του Έλληνα. Ναι. Δηλαδή, παρατήρησα, ρε παιδιά, ότι όταν παίζει η Εθνική Ελλάδα στο μπάσκετ, είναι σαν να μην συμβαίνει τίποτα άλλο στη χώρα. Ναι. Τίποτε άλλο. Ξαφνικά όλοι γινόμαστε Phil Jackson, Κριζεύσκι και ξέρουμε ξαφνικά όλα τα συστήματα. Και αυτό ήθελα με κάποιο τρόπο να το βγάλω από μέσα μου σαν άποψη. Αυτό υπάρχει γενικότερα, να ξέρεις. Όλοι είμαστε ειδικοί σε όλα σε αυτή τη χώρα. Και έφτιαξα ένα άρθρο, ας πούμε, στο anthem.gr και το έβαλα και πήγε πάρα πολύ καλά. Σήμερα, ξέρω εγώ, θα ξυπνήσουν οι διεθνολόγοι να μας πούνε για το Λίβανο και το Ισραήλ. Ναι. Χτες ήταν οι πολιτικοί επιστήμονες που μας λέγανε για το debate του Πασόκ. Ακριβώς. Πριν 2-3 χρόνια ήταν όλοι λοιμοξιολόγοι, μετά είχαν γίνει ειδικοί όλοι στα εμβόλια. Δηλαδή. Είχαμε τον εθνικό μας λοιμοξιολόγο Γρηγόρη Πετράγο να μας εξηγεί. Να μην μιλήσω και για τους YouTuber που τους κάναμε meme και ρίξαμε εμείς πρώτη hate σε αυτούς. Για πες τώρα γι' αυτό, έτσι. Είναι ωραίο θέμα συζήτηση αυτό που έπιασες. Τι είπα, είχαμε ένα φίλο που τον είχαμε φέρει στην εκπομπή. Όχι, δεν είναι φίλος. Που λέει ο λόγος. Για έναν guest είχαμε κάποτε. Μάλιστα. Τον οποίο τον είχαμε φέρει στην εκπομπή. Πολύ γνωστός YouTuber. Πλέον. Όταν τον φέραμε εμείς δεν τον ήξεραν. Λοιπόν, είχε και ένα site, ας πούμε. Έγραφε στο site. Δεν είχε ανοίξει ακόμα το YouTube του. Και ξαφνικά μέσα στο COVID αυτός τώρα για να πάρει views και έλεγε κάτι περίεργα για εμβόλια. Αν έχουν τσιπάκι. Κάτι για χρυσές αυγές. Ναι, ήτανε. Τζιπάκι. Τζιπάκι, ναι. Τζιπάκι. Land Rover. Ξέρεις, έκανε αυτό το οποίο εγώ και ο Τζανέτος μας αρρωσταίνει. Ένα πράγμα που αρρωσταίνει και τους δύο και είναι κάτι που μας ενώνει σε αυτό το κομμάτι. Και τον έκανα meme, ρε παιδί μου. Ναι. Πήρε τη φάτσα του Μουσινά και είπα κάτι για το όνομά του. Κατάλαβα. Και το είδε το meme αυτός και κατηγορούσε τον Νικόλα. Αυτό ήταν πολύ ωραίο. Έτσι ξεκίνησε όλο το meme ότι εγώ είμαι αυτοφοράκιας, δηλαδή πληρώνω τον άλλον. Αλλά αυτό που αρρωσταίνει εμένα πάρα πολύ και τον Τζανέτο, το θέλω να πω, είναι ότι αυτός, ρε παιδί μου, δεν πήγε να πουλήσει ψέκα ευθέως. Δηλαδή δεν πήγε να πει τα εμβόλια θα έχουν μέσα τσιπάκι και θα μας ελέγχουν όλους και αυτά. Έκανε αυτό το. Θα κάνω ένα αθώο ερώτημα. Μήπως τα εμβόλια μπορούν να μας τσιπάρουν μέσω των εμβολίων? Δεν το λέω εγώ. Δεν το λέω εγώ. Ακούγεται στο βίντεο ενός Αμερικάνου ψέκα YouTuber, τον οποίο σας βάζω από κάτω στην περιγραφή. Να του δώσουμε και αυτόν τον view. Αφήνω και το link, κατεγραφή. Πατήστε και το καμπανάκι. Ναι, ακούγεται από την έρευνα ενός Γάλλου επιστήμονα, τον οποίο το paper, ξέρεις, αυτός έχει πάρει από το Κολούμπια, αλλά δεν είναι ακριβώς το Κολούμπια, είναι το Κολάμπια, ας πούμε. Δηλαδή, ξέρεις, το Ξεκολούμπια. Ναι, το Ξεκολούμπια, μπράβο, ναι, έτσι, από τέτοιου τύπου πανεπιστήμια, ρε παιδί μου.
Το είχε κάνει έτσι ώστε να μην το μπορεί να πει. Το είχε κάνει ύπουλα για να μην τον πούνε ψέκα, ας πούμε. Ότι τα λέω εγώ. Κάποια πιο κακοπροαίρετη λέει ψέματα ποτέ ο Μάνθος. Λέει ποτέ ψέματα ο Μάνθος. Και τότε αυτούς τους YouTubers που πουλάγανε ψέκα, ρε παιδί μου, τους κοροϊδεύαμε πολύ με memes σε άρθρα και αυτά. Ήταν πολύ ωραία. Θυμάμαι δηλαδή τα άρθρα με memes γενικά ήταν ανοιχτές επιθέσεις που κάναμε εγώ και ο Τζανέτος πιο μετά. Δηλαδή τα πρώτα χρόνια δεχόμασταν τις επιθέσεις, μετά τις κάναμε και λίγο, ρε παιδί. Λοιπόν, μηνύσεις έχουν πέσει όλα αυτά τα χρόνια, παιδιά. Λοιπόν, θες να πεις εσύ ή εγώ? Ξεκινά εσύ. Κοίταξε, δεν έχουμε φάει μήνυς, η αλήθεια είναι. Βρεθήκαμε κοντά. Βρεθήκαμε πάρα πολύ κοντά. Τώρα πώς να το πω. Όταν είχαμε ξεκινήσει. Μην φωτογραφίσεις. Ναι, δεν θα φωτογραφίσω. Θα πω απλά ότι όταν είχαμε ξεκινήσει, ρε παιδί μου, το site, είχαμε πει ότι θα φτιάξουμε μια προσωπική στήλη ο Τζανέτος και μια προσωπική στήλη εγώ. Αυτό χρονολογικά πότε είναι περίπου? Αυτό είναι το 2016, είναι στα 2 χρόνια αν θέλουμε. Την οποία στήλη την είχαν ονομάσει μουσική σχιζοφρένεια και ο Νικόλας την είχε ονομάσει Unstable Madness. Τότε λεγόταν Unstable Madness οι στήλες μας. Και... Η στήλη σου. Η στήλη μου, ναι. Εμένα μουσική σχιζοφρένεια. Μουσική σχιζοφρένεια. Και θα το πούμε απ' έξω ότι υπήρχε, ρε παιδί μου, ξέρεις, από μια. Πώς να το πω τώρα. Τι ήταν αυτό, οργάνωση. Δεν ξέρω πώς λέγεται. Μασονική σέκτα. Όχι, πλάκα. Θα τη φάμε τώρα τη μήνυση. Στα 10 χρόνια θα τη φάμε. Θα ανέβει το podcast στο YouTube. Είναι γνωστό ότι εμείς λεγόμαστε κρυπτομασόνοι εμπρεσιονιστές. Αλλά το αλλάξαμε σε Μουτζαχεντίν. Θα ανέβει στο YouTube, ξαναλέω. Ξαναλέω, θα ανέβει στο YouTube. Θα το κάνω ακόμα από κάτω, εσείς. Λοιπόν, τέλος πάντων, υπήρχε. Και τέλος πάντων, δεν πέσαν ακριβώς μηνύσεις, απλά για τα ονόματα των στυλών, ας πούμε, υπήρχε το κοινωνικό στίγμα απέναντι στους ανθρώπους με ψυχικές ασθένειες. Ναι. Οπότε μας συμβουλέψαν να το αλλάξουμε. Εσύ, να το πούμε πώς έγινε. Εμείς ανεβάσαμε το όνομα της στήλης μουσική σχιζοφρένεια γιατί θέλαμε να μιλήσουμε για την τρέλα που υπάρχει στον χώρο της μουσικής, ότι δεν υπάρχει καμία σοβαρότητα, ότι όλα είναι όπως να είναι στην trap, στη hip hop, π.χ. καλή ώρα που είναι μέσα στις προσβολές και στα σεξιστικά σχόλια. Αυτό ήθελε να εξηγήσει η σχιζοφρένεια. Τη σχιζοφρένεια τη χρησιμοποίησε πρώτη η Αναβίση. Ναι. Εκεί δεν την κυνήγησε κανένας οργανισμός. Είναι τραγούδι. Υπάρχει αλληγορία στο τραγούδι. Ναι, εντάξει, ρε, εσύ, και δεν μπορεί μια στήλη να χρησιμοποιεί έναν όρο. Προφανώς. Λοιπόν, ελευθερία του λόγου. Δεν υπάρχει ελευθερία του λόγου, γιατί εν τέλει μας απείλησαν ότι εμείς, λέει, κοροϊδεύουμε τα ψυχικά νοσήματα, που εμείς ποτέ δεν το κάναμε αυτό. Δηλαδή δεν είχαν διαβάσει ποτέ το άρθρο και λέει ότι οι συγκεκριμένες στήλες πρέπει να αλλάξουν ονόματα, αλλιώς θα τρώγαμε μηνύσεις. Ναι, τώρα μπορούμε να το πούμε ανοιχτά γιατί έχουν περάσει 10 χρόνια. Καλά, δεν θα τα άρθρα πω δεν είναι πλέον με αυτό τον τίτλο. Η μουσική σχιζοφρένεια έγινε μουσική ανταρσία. Το Unstable Madness έγινε Unstable Show. Συγγνώμη, δηλαδή η ανταρσία δεν μπορούσε να πει στον Τζανέτο, έχει χρησιμοποιήσει το όνομα της πολιτικής μας παράταξης για να κάνεις. Ισχύει. Άντε, ναι. Εγώ αυτό που λέω, ρε παιδί μου, σχετικά με όλο αυτό το σάγκα, ας πούμε, του τέτοιου, είναι ότι εγώ τουλάχιστον αυτό που είδα είναι ότι αυτές οι στήλες έγιναν αρκετά γνωστές. Δηλαδή τα άρθρα μας τότε διαβαζόντουσαν πάρα πολύ. Παίρναμε πάρα πολύ feedback, τα views ήταν πάρα πολύ καλά. Ειδικά ο Τζανέτος τη σχιζοφρένεια την έβγαζε κάθε εβδομάδα τότε. Δηλαδή ήταν εβδομαδιαία στήλη. Οπότε γινόταν ένας μεγάλος χαμούλης. Και με τη σχιζοφρένεια και λίγο λιγότερο με το Madness. Τώρα, από τη στιγμή που αλλάξανε, εγώ μπορώ να σου πω ότι δεν με χάλασε κιόλας. Πήρα ένα διάλειμμα για κάποια χρόνια. Γιατί το είχα σκεφτεί πάρα πολύ. Το Unstable Madness για μένα ήταν μια στήλη που μετέφερα το προσωπικό μου blog στο Anthem. Και μίλαγα και για μουσική και για άλλα θέματα. Ήταν λίγο καφρίλα στην αρχή ειδικά. Και με τα χρόνια, ρε παιδί μου, το έκανα ένα repackage. Δηλαδή τράβηξα τα άρθρα κάτω, ρε παιδί μου. Και όταν ξαναγύρισε σαν Stable Show ήταν μια πιο όριμη εκδοχή της προηγούμενης στήλης. Το οποίο μου αρέσει. Έγινε και podcast, έγινε και μπασκετικό podcast για μια περίοδο. Θέλω να σου πω ότι εν τέλει δεν ήταν κάτι κακό. Μια χαρά ήταν. Όχι, το Unstable Show δεν το λέω επειδή είμαστε φίλοι και κάνουμε παρέα ή επειδή είμαι στο site. Είναι μια στήλη που θα διάβαζε σε οποιοδήποτε site και να ήταν ακόμα και σε site που δεν μου αρέσει. Θα τη διάβαζε τη στήλη γιατί έχει άποψη, είναι τεκμηριωμένη, δεν λες πράγματα για να τα πεις. Ξεκαθαρίζεις τις απόψεις ότι είναι προσωπικές απόψεις. Γι' αυτό προσπαθώ να την κάνω και μηνιαία, ρε παιδί μου. Προσπαθώ κάθε μήνα να πιάνω και από κάτι, ρε παιδί μου, κατάλαβες. Όχι, είναι η στήλη όπως θα έπρεπε να είναι μια στήλη opinion. Ναι. Το Unstable Show.
Thank you. Λοιπόν, θέλω να μιλήσουμε λίγο. Σε αυτά τα 10 χρόνια κάναμε πάρα πολύ ωραίες συνεντεύξεις. Ναι, ήταν μια ερώτησή μου αυτή. Το έχω κάνει σαν συνέντευξη, σαν με host, αλλά είστε οι αρχισυντάκτες που είστε από την αρχή και είμαι τα τελευταία 2 χρόνια, οπότε έχω και εγώ απορίες. Και επειδή φτάσαμε στα 10 χρόνια, είναι το behind the scenes, παιδιά. Τώρα δίνουμε πληροφορίες. Επειδή σας ακούνε πολύ στο Unstable Show, θα ήθελα. Στο Anthems Radio Show. Στο Anthems Radio Show, λοιπόν. Και σας ξέρουν μέσω του Twitter. Δεν ξέρουν πολύ ποιο είναι το background του Anthem. Αλλά δεν με ξέρει κανείς μέσω του Twitter. Ναι, σε έχουν μάθει μέσω της εκπομπής όμως. Και πολλοί θα θέλουν να μάθουν το behind the scenes. Ουσιαστικά αυτό κάνουμε σήμερα στα 10 χρόνια. Με τις συνεντεύξεις. Γενικά, πώς συνδυάζεται, ας πούμε, το Anthem.gr με το ραδιόφωνο? Είπατε ότι γνωρίσατε τον Νίκο το Διακουμάκο, που είναι ο ιδιοκτήτης του Radio Alchemy, και σας ουσιαστικά σαν μπορείτε να κάνετε. Νικόλα, ξεκινάς εσύ. Να κάνετε την εκπομπή. Να ξεκινήσω λοιπόν για το Anthems Radio Show, η γένεση. Τώρα θα μιλήσουμε για το Anthems. Λοιπόν, μα είναι αλληλένδετα. Ουσιαστικά το ένα συνδυάζεται. Ναι. Το Anthem.gr είναι συνυφασμένο με το Anthems Radio Show πλέον. Κοίταξε, το Anthems Radio Show το σκεφτόταν ο Τζανέτος να πάμε στο ραδιόφωνο όταν ήμασταν περίπου 2 χρόνια σαν site. Δηλαδή, όχι 1,5 χρόνο ήμασταν. Δηλαδή, κάπου εκεί τον Γενάριο του 2016, μου λέει ο Τζανέτος ότι θα ήθελε να πάμε στο ραδιόφωνο. Εγώ τότε δεν φανταζόμουν τον εαυτό μου στο ραδιόφωνο ποτέ. Ποτέ όμως. Δηλαδή, δεν είχα καμία σχέση. Και σε μια συναυλία στους Magic the Spell, στα backstage, ας πούμε, εμείς είχαμε κάνει και συνέντευξη στους Magic the Spell τότε, ο Τζανέτος είχε κάνει τον Θοδωρή Βλαχάκη, τον drummer των Magic the Spell. Νομίζω όμως ότι ήταν για το Φιλαρόκα. Ήταν για το Anthem.gr, το θυμάμαι 100%. Είναι για το Anthem.gr. Είχα κάνει την ανταπόκριση τότε για το Φιλαρόκα. Και είχες κάνει μια ανταπόκριση για το Φιλαρόκα, το άλλο site στο οποίο συνεργαζόταν ο Τζανέτος τότε, οι οποίοι επίσης μας μάθαν από το Anthem. Ναι. Μας βρήκανε. Και είχε πάει στη συναυλία, ήταν στο backstage και γνώρισε τον Νίκο, το Διακουμάκο, που έχει το Radio Alchemy. Και από ό,τι θυμάμαι, επειδή τραβήξανε κάποιες φωτογραφίες ο ένας με το κινητό του άλλου, κάτι τέτοιο, γίνανε φίλοι στο Facebook, είδαν ότι είναι και οι δύο από το Γήθιο. Και πάνω που ψάχναμε, ξέρεις, εμείς να βρούμε ένα ραδιοφωνικό σταθμό να πάμε να πούμε 2 χαζομάρες, μου λέει ο Τζανέτος, ρε, γνώρισα έναν που έχει ραδιοφωνικό σταθμό και του είπα να ξεκινήσουμε, ξέρω εγώ. Πρέπει να σου πω ότι στο πρώτο Anthems Radio Show δεν ήμουν εγώ. Δούλευα εκείνη τη μέρα. Ήταν τα ξαδέρφια μας. Ναι. Ήταν ο Τζανέτος, ήταν τότε ο Γιώργος ο Κύρος στο Anthem.gr και έτσι ξεκίνησε η εκπομπή. Ναι. Ήμασταν πολύ ψαρωμένοι. Δεν είχαμε πιάσει μικρόφωνο ποτέ. Δεν υπήρχε. Δεν τραγουδούσες. Ναι, αλλά για ραδιόφωνο σου λέω τώρα. Εντάξει. Λοιπόν, και τώρα, ρε φίλε, έχουν περάσει 8 χρόνια και μπαίνουμε στην 9η σεζόν. Λοιπόν, πώς περνάει ο καιρός έτσι? Κάτι για το Anthems Radio Show είναι τρομερό. Στη δεύτερη εκπομπή ever του Anthems, η οποία είναι η πρώτη δική μου, ο Τζανέτος ανοίγει σιγά σιγά τα μικρόφωνα και εγώ από το άγχος μου ακούγεται να λέω σιγανά, ωραία πούστη. Δεν το περίμενε. Το οποίο, ας πούμε, αυτό υπάρχει στο Anthem.gr, δεν μπορεί να το βρείτε. Αυτό ήθελα να πω. Ότι υπάρχουν όλα τα αρχεία του Anthems Radio Show, έτσι, από την πρώτη σεζόν μέχρι και την τελευταία. Αυτά υπάρχουν μόνο για λόγους αρχείου. Γιατί... Έχουν χαθεί 3-4 εκπομπές, αλλά αν ψάξεις να βρεις παλιότερη σεζόν του Anthems Radio Show, για μένα είναι κάτι πολύ πρώιμο, ρε παιδί μου. Δεν είναι δεν θα σ' αρέσει. Όπως την κάνουμε τώρα την εκπομπή. Υπήρχε κόσμος που άκουγε φανατικά τότε. Ναι. Αλλά νομίζω ότι με τα χρόνια, ξέρεις, χτίσαμε ένα άλλο κοινό πιο κοντά σε εμάς. Μιας και μιλάμε, ρε φίλε, για κοινό. Ναι. Υπήρχε μια persona non grata στο Anthem.gr. Ρε φίλε, εγώ θα το ξαναπώ. Ήταν ο Ρέμπελος. Όπου όλοι νόμιζαν ότι έγραφα εγώ από πίσω. Γιατί είχα το όνομα στο Twitter Rebel Yorkshire και στο Instagram. Παιδιά, ήταν ένας τυπάκος ο οποίος σχολίαζε κάθε άρθρο. Ναι, κάθε άρθρο. Φανατικός. Και κάποια στιγμή δεν μάθαμε ποτέ ποιος ήταν, δεν μάθαμε ποτέ τι ηλικία, αν ήταν άντρας, αν ήταν γυναίκα, έλεγε απλά Ρέμπελος. Αν το ξέρατε ή όχι. Και ρε παιδιά, εξαφανίστηκε. Μία μέρα απλά εξαφανίστηκε και δεν ξαναείδαμε ποτέ κανένα σχόλιο του. Θα σου πω, ο πιο φανατικός μας αναγνώστης. Εγώ έχω μια υποψία ποιος ήταν. Δεν θέλω να την πω. Εγώ φοβάμαι μην πέθανε, ρε φίλε. Δεν ξέρω. Αλλά υπήρχε ένας αναγνώστης νέο Ρέμπελος. Να είναι καλά ο άνθρωπος. Να είναι καλά όπου είναι αυτός ο άνθρωπος. Ρε φίλε, σχολίαζε σε κάθε άρθρο από κάτω. Σε κάθε άρθρο. Group. Και μάλιστα έμπαινε σε ένα άρθρο και έγραφε για άλλα άρθρα του Anthem. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό το πράγμα. Δηλαδή έλεγε Τζανέτο, φοβερή μουσική σχιζοφρένεια, μου άρεσε πάρα πολύ. Και μετά άφηνε παράγραφο και έλεγε Νικόλα, διάβασα και το Unstable Man. Ξέρω εγώ και το. Πολύ ωραίος τύπος ο Ρέμπελος. Χάθηκε μία μέρα. Κάτι τέτοιοι άνθρωποι που έλεγε μπαίνει ένας άνθρωπος και σε διαβάζει. Οπότε είναι χαρά να κάτσεις να γράψεις άρθρα. Όχι, αυτό είναι μεγάλη αλήθεια. Αυτό, παιδιά, μου το είπε το πρώτο πράγμα.
όταν μπήκα εγώ στο σταθμό, στο Radio Alchemy, πιάνω τον φίλο μας τον Νεκτάριο τον Κυριάκο, ο οποίος για μένα είναι ο καλύτερος ραδιοφωνικός παραγωγός που έχει αυτός ο σταθμός. Sorry, Αγαμέμνονα. Δεν παρεξηγούμε εγώ. Και εγώ συμφωνώ σε αυτό που λες. Και καθόμαστε και μιλάμε και μου λέει, είτε σε ακούει ένα άτομο, είτε σε ακούνε 15.000, εσύ πρέπει να κάνεις την πιο σωστή εκπομπή. Γιατί για αυτός ο ένας που θα σε ακούσει έχει αφιερώσει τον χρόνο του και σε τιμάει με την παρουσία του. Ακριβώς. Κοίταξε. Και είχα ανατριχιάσει, δηλαδή από την πρώτη μέρα που μπήκα είχα μπει αγχωμένος. Ναι. Αυτό ισχύει και με τα τραγούδια που γράφω. Μου είχε πει ένας μεγάλος τεχνουργός, ο Οδυσσέας ο Ιωάννου, ότι και ένας να ταυτιστεί με το στίχος κάτι έχει κάνει σωστά. Ισχύει. Ναι, να πούμε, δεν το είπαμε. Ο Αγαμέμνονας είναι στιχουργός, έτσι. Ναι, δεν είμαι με αυτή την ιδιότητα εδώ. Ναι, αλλά δεν πρέπει όμως να ευλογήσουμε λίγο τα γένια μας. Προφανώς. Ανέσχυτο promotion, λέγεται, το κάνουμε σε κάθε podcast. Όσον αφορά το Anthem σπάει σε δύο περίοδους. Η πρώτη περίοδος είναι η σεζόν 1 έως 5 που είναι προ-COVID. Ναι, και μετά COVID. Εγώ θα έλεγα προ-στρατού και μετά στρατού. Όχι, γιατί μετά το στρατό κάναμε μια σεζόν. Απλά, ξέρεις τι γίνεται, αυτές οι σεζόν οι πρώτες, ρε παιδί μου, είμαστε λίγο πιο πιτσιρικάδες, είμαστε λίγο πιο ψαρωμένοι, δεν είχαμε βρει την ταυτότητά μας. Ενώ μετά τον COVID... Καλά, εγώ ακόμα χαμένη την έχω την ταυτότητα. Απλά μετά τον COVID, ξέρεις, μεγάλωσε και το κοινό, γνωρίσαμε περισσότερο κόσμο, ανοιχτήκαμε πιο πολύ στα social media. Να πούμε ότι υπήρχε και μια διακοπή, έτσι. Ναι, 2 χρόνια. Υπήρχαν 2 χρόνια που δεν κάνατε εκπομπή. Ναι, παιδιά, λόγω COVID. Ήταν λόγω COVID και λόγω του. Στούντιου. Ο σταθμός δεν είχε στούντιο τότε. Ναι. Κοίτα, ήταν η περίοδος που έπρεπε να γράψεις κωδικό για να βγεις από το σπίτι σου. Και άμα σε σταματούσαν, τι θα τους έλεγες? Πάω στον Κολονό να κάνω εκπομπή. Ναι. Εμείς δεν μπορούσαμε να κάνουμε από το σπίτι εκπομπή, κατάλαβες. Και το καλοκαίρι του COVID, το πρώτο, το 20. Βρέθηκε αυτό το στούντιο, το οποίο, ξέρεις, με τη δεύτερη καραντίνα, με όλο αυτό το χαμό που έγινε, άργησαν να το διαμορφώσουν. Οπότε επιστρέψαμε μετά μέσα του 2021, ξεκινάει η δεύτερη εποχή του Anthems Radio Show, από την 6η σεζόν και μετά, που για μένα είναι και καλύτερη. Δηλαδή, αρχίσαμε λίγο πιο πολύ να βλέπουμε, να φτιάχνουμε beats, να το πω έτσι, να φέρνουμε θέματα συζήτησης. Να χτίζετε τις περσόνες. Άρχισε να μας ακούει παραπάνω κόσμος. Άρχισαμε να χτίζουμε λίγο τις περσόνες. Δηλαδή... Βέβαια, εγώ θα το πω, είναι λίγο controversial. Ναι. Πιο καλά έχω περάσει στα πρώτα μισά της εκπομπής. Ναι. Στο χαβαλέ που είχαμε ρίξει, δηλαδή. Τώρα σκέψου. Η εκπομπή στην αρχή φιλοξενούνταν σε ένα χώρο που λεγόταν Άλικο, που ήταν ένα καφέ στο κέντρο της Αθήνας, στο Μοναστηράκι, το οποίο ήταν το πιο ωραίο φασέικο καφέ. Μπορείς να πάρεις το λάπτοπ σου, να πας και να αράξεις. Εκεί. Περίμενε. Ήταν τόσο φασέικο που είχαμε πετύχει τον Νικήτα Κλίντ. Ναι. Για να καταλάβεις. Εκεί. Ρε παιδί μου, κάθε φορά που είχαμε εκπομπή, απ' έξω από το στούντιο διοργάνωναν διάφορα δρόμενα, θα το πω. Ναι. Το ένα ήταν γιόγκα με φωνές και γιόγκα γέλιο. Γιόγκα γέλιο, το θυμάμαι. Οπότε έκανες εκπομπή στο ραδιόφωνο και ακούγονταν να παίζω. Υπήρχε ένας που έκανε μαθήματα σκάκι. Δεν είχαμε και την καλύτερη ηχομόνωση. Ήτανε ο Μπαρτζόκας του σκακιού αυτός. Γίνεται να μην πας στη Βασίλισσα στο Α2! Ναι, ρε φίλε. Ήταν ο Μπαρτζόκας του σκακιού, ξεκάθαρα. Σύνελε, κάτι τέτοια. Έπαιζαν και Χριστοπαναγής και τέτοια. Ναι. Και το καλύτερο που έχω πετύχει. Στο σκάκι, ρε φίλε. Ναι. Ρε, δεν ήταν καθόλου ήρεμος, ήταν έξαλλος. Και το καλύτερο που μου έχει τύχει, δεν θα το ξεχάσω, ανεβαίνω πάνω, βλέπω τον Τζανέτο με ένα ξενερωμένο ύφος φουλ. Και κοιτάζω από δίπλα και είναι 10 φασέι με κάτι μαρκούτσια τεράστια, ναι, τα οποία τα είχαν αφήσει στο πάτωμα. Και να παίζουν μουσική. Και παίζανε μουσική, έκανα. Και αυτό έμπαινε στο μικρόφωνο. Μέσα. Όλοι μαζί. Κοίταξε, είχε τη φάση του. Είχε την πλάκα του. Μετά λοιπόν, εγώ πέρασα ακόμα καλύτερα όταν το ραδιοφωνικό σταθμός πήγε στην γκαλερί. Στη Gallery που μας φιλοξενούσε. Αυτή ήταν μακράν η χειρότερη σεζόν της εκπομπής ποιοτικά. Ναι, μακράν η χειρότερη. Χαβαλετζίδικα, είχαμε πεθάνει στο γέλιο. Αλλά ήταν η πιο αστεία από άποψη του πώς περνάγαμε εμείς μεταξύ μας. Σκέψου τώρα ότι το στούντιο ήταν ένα δωματιάκι στο πατάρι της Gallery, το οποίο θύμιζε γκαρσονιέρα του 50, παρατημένη. Μέσα στη σκόνη. Είχε έναν καναπέ σαν casting couch εκεί. Και έμπαινε ο ιδιοκτήτης της γκαλερί την ώρα της εκπομπής και έλεγε ό,τι να είναι. Ναι, την ώρα που έκανες εκπομπή. Πιάσε μια το τηλέφωνο, ρε Τζανέτο. Κοίταξε, το μόνο που δεν είχε κάνει ο συγκεκριμένος, αλλά ήταν στο όριο να το κάνει, ήταν παιδιά, μπήκα μισό λεπτό να τεινάξω το τσιγάρο μου πάνω στην κονσόλα και φεύγω. Γιατί παλιότερα. Έχω ακούσει ιστορίες με τσιγάρα στην κονσόλα. Είναι ο συγκεκριμένος. Για κάθε Τετάρτη έκανε εκπομπή πριν από εμάς, να είναι καλά. Είναι αυτό που δεν μπορούσατε να δείτε την κονσόλα από τις τάκτες. Ναι, τίναζε το τσιγάρο του πάνω στην κονσόλα και στο πληκτρολόγιο. Και ήμουν σε φάση εγώ, έπρεπε να φέρω
το φαράσι από το σπίτι μου και τη σκούπα για να το μαζέψω. Εντάξει, αν θες τη γνώμη μου, όντως στο πώς περνάγαμε, ρε παιδί μου, μεταξύ μας. Ήταν το καλύτερο. Η πρώτη περίοδος εκπομπής ήταν καλύτερη. Αλλά δεν αλλάζω με τίποτα αυτή τη δεύτερη περίοδο, γιατί έχουν περάσει οι καλύτεροι guest που μπορούσαν να περάσουν. Πάρα πολύ γέλιο. Έχουμε βρει πάρα πολλά θέματα με τα οποία γελάμε πάρα πολύ. Έχουν ακουστεί επικές ατάκες. Και μόνο που έχει έρθει άνθρωπος εδώ για 5 λεπτά να μας δει και έχει πει την ατάκα Was ketchup. Δηλαδή, ρε φίλε, δεν τα ανταλλάσσω αυτά τα πράγματα. Γεια σου, Σπύρο, αν μας ακούς. Σίγουρα θα το ακούσει το podcast. Σίγουρα θα ακούσει το podcast. Δηλαδή, είναι πράγματα, ρε παιδί μου, που έχουν υποθεί. Δηλαδή, τώρα θυμάμαι, ας πούμε, εδώ μέσα να είμαστε και να βλέπουμε τους τύπους τι γράφανε στα σχόλια για τους τύπους που ήταν πρώτη γραμμή κάγκελος Manowar. Πώς μπορείς να ξεχάσεις αυτό το μάτα χίλια ρεξόνα να περάσει υπέροχα? Πώς μπορείς να ξεχάσεις αυτό που συζητάγαμε για το σομελιέ νερού, πώς θα ήταν τα Pokémon αν ήταν στο Πασόκ? Είναι πράγματα τα οποία, ρε παιδί μου, δεν μπορώ να τα ανταλλάξω, γιατί έγινε η φύση της εκπομπής πιο τρολίστικη που τέριαζε. Ναι, αλλά off the air όμως τώρα. Έχουμε φέρει ένα σοβαρό. Μας έχει ζητήσει ο σταθμός να κάνουμε συνέντευξη, δεύτερο αέρα που λέμε, στη Megart Gallery. Πολύ παλιά, αυτό το 19. Όχι τρίτο που έχουμε έρθει εδώ στον Κολονό. Και μας έχει ζητήσει τώρα ο σταθμός να φέρουμε ένα πολύ σοβαρό σκηνοθέτη. Ναι. Απίστευτο άνθρωπο, να του κάνουμε συνέντευξη. Εσείς οι δύο. Και ο Πέτρος. Και είχαμε τότε και το live κοινό μας, δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει, το Γιάννη τον Τζαμαρία, ο οποίος ερχόταν στις εκπομπές μας μόνο για να γελάει. Ναι, είχαμε έναν τύπο, ρε παιδί μου, τον φέρναμε και καθόταν στο καναπέ. Πώς τα φιλαράκια είχαν ψεύτικο γέλιο? Ναι. Αυτός ήταν πραγματικό το γέλιο του και ό,τι βλακεία λέγαμε γέλαγε πάντα. Τον αγαπάμε. Οπότε τον αγαπάμε πάρα πολύ και τον είχαμε πάντα εκεί, ρε παιδί μου, μαζί. Και είναι αυτός ο σκηνοθέτης τώρα, ο οποίος είναι να έρθει. Τότε κάναμε τη συνέντευξη τη δεύτερη ώρα. Πολύ σοβαρός άνθρωπος. Ναι, μετρημένος στην ηλικία μας. Με 100 κατορθώματα. Και εμείς τα ναυάγια. Στην ηλικία μας αυτός είχε κάνει 2-3 θεατρικές παραστάσεις. Είχε πάρει βραβεία από όλο τον κόσμο. Και εμείς τότε το καλύτερο που κάναμε είναι ότι ερχόμασταν στην εκπομπή και έβγαινε η εκπομπή κάπως. Και αυτό ήταν το καλύτερο κατόρθωμα. Και τρώγαμε πιτόγυρα από το απέναντι μαγαζί, στον Άγιο Ιωάννη. Το μεγαλύτερο σας κατόρθωμα είναι ότι ερχόμασταν στην εκπομπή τελεία. Σηκωθήκαμε από το κρεβάτι. Ναι. Τέλος. Και σε εκείνη την εκπομπή λοιπόν ξεκινάμε, ρε παιδί μου, κάνουμε το πρώτο μισάωρο και πέφτει το ρεύμα σε όλη την πολυκατοικία. Πριν έρθει, έτσι. Πριν έρθει αυτός. Πριν έρθει, ερχόταν στη δεύτερη ώρα. Ναι, αυτός μου θυμίζει και κάποιον καλεσμένο στην προηγούμενη σεζόν που έκανε κάτι τέτοιο σε αυτό το στούντιο. Τώρα δεν θυμάμαι το όνομά του. Οπότε αποφασίσαμε εμείς, σαν φυσιολογικοί άνθρωποι, να φύγουμε από το πατάρι της γκαλερί. Ναι. Να πάμε στο main χώρο της γκαλερί, όπου τότε φιλοξενούσε μοντέρνα τέχνη η MoMA της Αθήνας. Σωστά. Λοιπόν. Και να βγάζουμε βίντεο. Όλα γελία, συγγνώμη. Ναι. Ήταν τα χειρότερα έργα τέχνης που έχω δει στη ζωή μου. Και ξεκινάμε και βγάζουμε βίντεο. Μέσα στα σκοτάδια. Μέσα στα σκοτάδια, όπου κοροϊδεύουμε τα έργα. Ένα προς ένα. Να κυκλοφορεί ο Πέτρος με κουκούλες. Να έχει ξαπλώσει ο Γιάννης στο πάτωμα. Να μας τραβάνει κάμερες ασφαλείας, γιατί δούλευαν ανεξαρτήτως ρεύματος. Ναι. Εγώ με τον Τζανέτο να βγάζουμε τα βίντεο. Και πες τι έγινε μετά. Και κάποια φάση γυρνάμε και κοιτάμε το σκηνοθέτη να μας κοιτάει απ' έξω από τη βιτρίνα. Είχε φτάσει ο άνθρωπος. Και να λέει, τι γίνεται εδώ? Είχε φτάσει ο άνθρωπος και ήταν απ' έξω και έβλεπε 4 ηλίθιους να είναι μέσα, να βγάζουν βίντεο και να κοροϊδεύουν καλλιτεχνικά έργα. Για μένα αυτή η στιγμή δεν φεύγει ποτέ. Ρε, το βλέμμα του εκείνη την ώρα τύπου σε αυτούς με φέραν να δώσω συνέντευξη. Ναι, what the fuck is going on with my life? Είχε το πιο γιατί είμαι εδώ βλέμμα που έχω δει στη ζωή μου. Και βέβαια του λέμε εντάξει, δεν έχουμε ρεύμα, αλλά την επόμενη εβδομάδα φεύγει ο άνθρωπος ανακουφισμένος. Βέβαια ήρθε την επόμενη εβδομάδα και περάσαμε πολύ καλά. Ήρθε όντως. Δεν βάζει μυαλό. Πάει κόντρα στην τύχη του. Αλλά ρε παιδί μου, για μένα αυτή ήταν η πικ στιγμή. Δεν πρόκειται να την ξεπεράσει τίποτα. Σε γέλιο που ρίξαμε εκείνο το βράδυ. Ίσως σε ένα πάρτι, το έχουμε πει στον αέρα της εκπομπής, να το πούμε και στο podcast. Ναι, για τα 10 χρόνια. Εμείς λοιπόν είχαμε τη φήμη ότι κάναμε πάρτι και φεστιβάλ. Και κάναμε ένα πάρτι τότε με το Radio Alchemy, όπου βγήκα και έπαιξα και εγώ μουσική. Κάποια στιγμή λοιπόν κατεβήκαμε και έπαιξε μια μπάντα ενός παραγωγού του Alchemy. Ήταν ένας άλλος παραγωγού, ναι, που τραγουδούσε με τη γυναίκα του. Η γυναίκα του λοιπόν ήταν μια ηθοποιός που είχε βγει στο Κωνσταντίνου και Ελένης. Γνωρίζω την ιστορία, κάνω ότι δεν γνωρίζω. Λοιπόν. Μην πούμε ποια ηθοποιός. Συνέχισε, ναι. Μην πούμε ποια ηθοποιός. Τώρα πώς το λες αυτό, ρε παιδί. Έχουμε πάρει εμείς τότε, ήταν τις μόδες οι βουβουζέλες από το Μουντιάλ. Ναι. Και έχουμε πάρει λοιπόν εμείς. Έχουμε πάει στο πάρτι με καμιά 50 βουβουζέλες. Και έχει βουβουζέλες και κάτι κόρνες μικρές. Και αυτή, ρε παιδί μου, ανεβαίνει να τραγουδήσει. Τραγουδάει 2-3 τραγούδια. Εμείς έχουμε πέσει σε ένα ναρκοληπτικό σοκ. Και λέμε.
Και λέμε, παιδιά, πρέπει να κάνουμε. Είμαστε εγώ, Τζανέτος και ο Πέτρος τότε. Να κάνουμε μια καφρίλα να ζωντανέψει λίγο το κοινό. Και τι κάνουμε. Λέει αυτή, ρε παιδί μου. Να το κάνει κάποιος που έχει καλή φωνή. Λέει, θα πω την Καρσόνα. Και τι γίνεται στην Καρσόνα. Την Καρσόνα ή εγώ, ναι. Τι γίνεται στην Καρσόνα. Δεν το θυμάμαι ακριβώς. Στην Καρσόνα, ρε παιδί μου, λέει αυτή, θέλω να συμμετέχει και το κοινό. Και λέμε, η ευκαιρία μας. Τι ωραία. Να συμμετέχει και το κοινό. Βεβαίως, εγώ και ο Τζανέτος που δεν έχουμε. Εγώ. Σε μένα θα βασιστείς. Πώς λέει ο Βαρούχας, πού είναι η καφρίλα. Λοιπόν, και λέμε, ήρθε η ευκαιρία μας. Εδώ είμαστε. Και λέει αυτή, ρε παιδί μου, όταν θα λέω εγώ θα λέτε ξέρεις, θα τραγουδάω εγώ στο μικρόφωνο, ρε παιδί μου. Θα λέω εσείς θα λέτε το κλασικό. Μπράβο, ναι. Αλλά λέει ρε παιδί μου, εντάξει. Εμείς πήραμε τις και βουβουζέλες. παίρνουμε εμείς λοιπόν 3 βουβουζέλες. Συγγνώμη, να κάνω μια αναπαράσταση. Δηλαδή, η πιο καλή Καρσόνα είμαι εγώ. Πώς πήγε. Όχι. Έλεγε στο ρεφρέν. Στη γέφυρα, ρε παιδί μου. Στη γέφυρα, ναι, έλεγε. Στα πεταχτά μοιράζω τις μισές. Ναι. Όχι, έκανε μετά κάποια φάση. Και μετά πρέπει να κάνει το κοινό. Εμείς παίρνουμε τις βουβουζέλες και κάναμε αυτή. Και εμείς κάναμε. Δεν μου ταιριάζει με. Ρε παιδί μου. Τόση ψυχεδέλεια. Δεν θυμάμαι πώς ήταν ακριβώς. Απλά θυμάμαι ότι αυτή λέει, ρε παιδί μου, θα κάνω το και στο. Και έχουμε πάρει εμείς τις βουβουζέλες, έχουμε στηθεί και είμαστε φάση καλησπέρα. Ήρθαμε να γαμίσουμε τα πάντα. Και δίνει αυτή ένα και το πρώτο πράγμα που ακούγεται με το που δίνει το μικρόφωνο στο κοινό είναι ένα. Και είμαστε σε φάση. Κάνουμε 2 ρεφρέν. Ο άντρας κοιτάει τύπου αριστερά-δεξιά. Τύπου ποιος ηλίθιος το κάνει αυτό, γιατί δεν βλέπανε κάτω από τα φώτα. Αυτή μας έχει ρίξει ένα δολοφονικό βλέμμα, γιατί μάλλον μας έχει δει. Πάμε στο δεύτερο ρεφρέν. Και το συνεχίζει. Πάμε στο δεύτερο ρεφρέν. Το ξαναδίνει. Δίνει και εμείς με τις βουβουζέλες. Χαμός. Και μετά λέμε, παιδιά, εδώ είμαστε. Αυτό το πράγμα πρέπει να βγει σε βίντεο. Και την ώρα που πάει να τελειώσει το τραγούδι, δίνει μία κορώνα απίστευτη και ξαναδίνει ένα τρίτο ου. Και εκείνη τη μέρα απαθανατίστηκε εκεί στο βίντεο. Φίλε, το καταστρέψαμε το τραγούδι. Το καταστρέψαμε δηλαδή. Εγώ πιστεύω ότι αφού δεν μας πέταξε το μικρόφωνο στη μούρη, πρέπει να το κάναμε 9 φορές. Εγώ πέρασα καλά. Πρέπει να έκανε 3 ου ανά ρεφρέν. Όχι, ρε φίλε. Δηλαδή δεν το άκουσες την πρώτη φορά, έπρεπε να το συνεχίσεις. Ναι, άστο. Ήτανε πολύ ωραίο. Συγχαρητήρια, αλλά αυτοί είστε, θα πω. Αυτοί είμαστε. Περιμένατε. Και αντικατοπτρίζει και την ποιότητα και της εκπομπής και του site. Όχι του site, της εκπομπής σίγουρα. Λοιπόν, να σου πω μια πολύ ωραία στιγμή του Anthem για τα 10 χρόνια. Μ' άρεσε πάρα πολύ όταν είχαμε πάει στο Anthem Retro Festival. Ναι, μας είχαν καλέσει, όπου εκεί επίσης σοδομήσαμε. Στο Athens Retro Festival. Στο Anthem. Athens Retro Festival. Συγγνώμη, τι είπα. Ναι, το Athens Retro Festival. Επίσης σοδομήσαμε το φεστιβάλ. Όχι, γιατί, τι κάναμε. Γιατί μας είχαν ζητήσει να παίξουμε DJ set σαν εκπομπή και έπαιζε και ο σταθμός. Εμείς είχαμε ένα συγκεκριμένο 2ωρο και εμείς κάποια στιγμή είχαν ξεκινήσει όλα τα ρετρό, τα τραγουδάκια έτσι όλα αυτά και μετά είχαμε μπει σε κάτι ροκές Eye of the Tiger, κάτι τέτοιο περίεργα. Και έρχεται μια τύπης, ήμασταν εγώ, εσύ και ο Νεκτάριος και λέει, μήπως να αλλάξετε λίγο το πρόγραμμα. Σέχω, Iron Maiden. Γιατί δεν είναι ρετρό η Maiden. Δεν είναι πολύ ρετρό αυτά. Δεν είναι ρετρό η Maiden, δεν καταλαβαίνω. Κλείσαμε με Iron Maiden. Λέει ψέματα ποτέ ο Μάνθος. Το πρόβλημα ήταν ότι δεν μπορούσαμε να βγούμε live στο Radio Alchemy. Κάναμε 200 διακοπές. Ναι, οπότε το πιο έξυπνο πράγμα που κάναμε μετά ήταν να πάρουμε το μικρόφωνο και να κάνουμε σαν το Τζουβέλα. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Χρόνια πολλά. Το για να μην πολυλογούμε, δεν ξανακάλεσαν το σταθμό. Δεν μας ξανακαλέσανε. Η αλήθεια είναι ότι δεν μας ξανακαλέσαν. Απορώ γιατί. Μέχρι σήμερα ψάχνω. Γιατί το Athens Retro Festival δεν μας ξανακαλέσαν. Μάλλον δεν ήσασταν οι κατάλληλοι εκπρόσωποι. Όχι, πλάκα κάναμε, βάλαμε για ένα τραγούδι Iron Maiden. Σιγά τώρα. Τι άλλο θέλουμε να πούμε για τα 10 χρόνια. Εσείς θα μου πείτε. Εγώ κάνω μια φιλική συμμετοχή. Κυριολεκτικά κάνω στα 10 χρόνια. Κοίταξε, θυμάμαι πάρα πολύ να κοροϊδεύουμε τους κουλτουριάριδες και τους έντεχνους. Είχαμε ένα πόλεμο κάποτε. Κουλτουρόσουπα. Ναι, την κουλτουρόσουπα. Site ήταν αυτό, τι ήταν. Ένα site εκεί. Το οποίο... Τύπου κασετόφωνο και τέτοια πράγματα. Όχι, το κασετόφωνο μια χαρά ήταν. Το κασετόφωνο είναι decent. Το κασετόφωνο είναι πολύ ωραίο. Κοίταξε, η κουλτουρόσουπα ήταν ένα site που έγραφε ανταποκρίσεις. Αλλά για κάποιο λόγο. Πολεμικές. Με αυτά που ακούει, μάλλον πολεμικές. Είχε κάνει ανταποκρίσεις σε ροκ συναυλίες, ας πούμε, τα οποία έθαβε πολύ καλές μπάντες. Έθαβε τους ενδελέχεια, έθαβε τα μωρά στη φωτιά. Και... γενικά ήταν όλοι χάλια γι' αυτό. Ναι. Και ο τύπος αντί να μας πει, ρε παιδί μου, ποιο ήταν το setlist,
τι παίξανε, πώς παίξανε. Μας έλεγε, έγραφε ένα τύπου, είχα μια πρόσκληση και θα ερχόταν και μια φίλη μου και εν τέλει η φίλη μου δεν ήρθε. Χεστήκαμε για τη φίλη σου. Δεν μας ενδιαφέρει η φίλη σου, φίλε μου. Πες μας πώς ήταν η συναυλία. Τα γράφει, στο MSN τα γράφανε. Ναι, ρε φίλε. Εν τω μεταξύ του δίνανε πρόσκληση, γι' αυτό τους έθαβε όλους. Του δίνανε πρόσκληση. Ρε, εντάξει τώρα, μιλάμε τώρα για απίστευτο τατσουνόγευτο. Του δίνανε πρόσκληση, πήγαινε, τους έθαβε και μετά έλεγε. Άξιο μέλος. Ναι, και μετά έλεγε κιόλας, ήταν ακριβό το εισιτήριο. Σупер μεγάλο, ήταν ακριβό το εισιτήριο και δεν ήρθε η φίλη σου και έπιες την πύρα σου μόνος σου. Για ένα παρόμοιο λόγο είχα τσακωθεί εγώ με το Hammer. Γιατί έχω πάει τώρα σε μια συναυλία να κάνω με το Metal Hammer. Γιατί έχω πάει εγώ τώρα σε μια συναυλία να κάνω ανταπόκριση underground σκηνής. Πολύ, πολύ καλή, πολύ ψαγμένη, πολύ καλά παιδιά όλοι. Και ανεβάζω την κριτική μου εγώ στο Φιλαρόκα. Γιατί ως Φιλαρόκα είχα πάει. Και παίρνει το Hammer τις φωτογραφίες μου από το Φιλαρόκα, έβγαλε τα λογότυπα, έβαλε Τζένος Καβαλιώτης και τις ανέβασε τις φωτογραφίες μου στο περιοδικό σε ένα άρθρο θάψιμο. Που ήταν ακριβώς το αντίθετο από αυτά που είχα γράψει εγώ. Που προφανώς επειδή δεν πήρανε πολλά λεφτά, είπανε ας τους τάψουμε. Ναι. Δεν έβγαζε νόημα αυτά που έλεγε ο αρθρογράφος. Δεν έχω ξαναδεί πιο κακιασμένο άνθρωπο στη ζωή μου. Και παίρνω εγώ το Hammer και τους λέω ρε παιδιά, από πού και ως πού χρησιμοποιείτε τις φωτογραφίες μου χωρίς να με ρωτήσετε σε μια συνέντευξη που έχω, σε μια ανταπόκριση που έχω γράψει εγώ τα αντίθετα. Και λέτε ότι ρε παιδί μου ήταν απέσια συναυλία και βάζετε το όνομά μου σε μια φωτογραφία που δεν σας έχω δώσει εγώ την άδεια ποτέ. Και δώστε μου να μιλήσω με τον υπεύθυνο, με παίρνουν τηλέφωνο, μα δεν φταίμε εμείς, μας έδωσε η μπάντα τη φωτογραφία, τα ρίξαν στην μπάντα. Εγώ πήγαινα και ζήταγα τα ρέστα. Κάποια στιγμή με παίρνει ο τραγουδιστής της μπάντας και μου λέει συγγνώμη, εγώ φταίω, εγώ έδωσα τη φωτογραφία σου χωρίς να σε ρωτήσω. Νομίζω έχεις πνευματικά δικαιώματα της φωτογραφίας σου, αν δεν κάνω λάθος. Έχεις βέβαια, αλλά το θέμα είναι ότι είχα πάει εγώ ως εργαζόμενος ενός άλλου μέσου. Πώς την παίρνεις εσύ τη φωτογραφία μου, βγάζει τα λόγια. Ναι, κατάλαβα. Δεν είναι η πρώτη ούτε τελευταία φορά που γίνεται. Ναι, και το μεταξύ το μήνυμα του αρθρογράφου, το κείμενο του αρθρογράφου ήταν με μικρά γραμματάκια πάνω αριστερά. Στη φωτογραφία το όνομά μου Τζένος Καβαλιώτης ήταν με τεράστια γράμματα. Οπότε ο κόσμος μπορεί να νομίζει ότι έθαβα εγώ τις μπάντες. Καλά, προφανώς. Ναι, εγώ έλεγα καλά λόγια. Δηλαδή τρελά πράγματα. Δεν ξέρω πραγματικά. Δηλαδή είναι. Επειδή δεν ξέρω, έχετε κάτι άλλο, μην μπορούμε να φτάσουμε σιγά σιγά στο συμπέρασμα. Νομίζω ότι κάναμε μια καλή ιστορική αναδρομή για τα 10 χρόνια. Όχι, περίμενε, δεν έχουμε πει πολλά. Τι θες να πούμε, πες. Δεν έχουμε μιλήσει για την εκπομπή μετά COVID εποχής. Είπαμε. Ρε παιδί μου, είχαμε καταρχάς να πούμε ποια ήταν τα άτομα που έχουν περάσει από το σετ και από την εκπομπή. Α, ναι, σωστά. Συγγνώμη. Όχι, τέλος, πάμε τώρα. Λοιπόν, από το σετ καταρχάς έχουν γράψει άρθρα πολύ αγαπημένοι μας φίλοι, όπως είναι ο Κώστας ο Τέκας, που έχει γράψει για την New Wave of British Heavy Metal. Ναι. Παλιές, αυτά που βγαίνουν μόνο σε κασέτες που έγραφε ο Τέκας. Κι όμως είχε πολλούς αναγνώστες. Πολύ, ναι. Ο Γιώργος ο Κύρος, ο οποίος έκανε το Lyrical Anatomy και είχε έρθει και στην εκπομπή μας αρκετές φορές. Ήταν για μια σεζόν ήταν στην εκπομπή και μετά σταμάτησε και από το Anthem και από ο αδερφός μου ο Πέτρος ο Καβαλιώτης, ο οποίος είχε την επική στήλη Friday Night Specials. Θες να διαβάσεις κανέναν τίτλο? 10 πράγματα π.χ. που θα γίνουν πριν το μετρό της Θεσσαλονίκης. Ναι. Το ένα. Υπήρχε το 10 πράγματα που. Ήταν η φοροδιαφυγή σαν παιχνίδι, σαν RPG game. Είχαμε κάνει πάρα πολύ ωραίο άρθρο που ήμασταν όλοι συνεργατικό, που λέγαμε πώς θα ήταν ξένες σειρές αμερικάνικες άμα ήταν ελληνικές απουνόπερες. Δηλαδή κάναμε το Breaking Bad σαν να είναι το Καλημέρα Ζωή. Ωραίο θα ήταν. Αυτό ήταν πάρα πολύ καλό. Μπείτε να διαβάσετε. Είναι πολύ καμένο, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Ο Πέτρος έκανε μαζί μας εκπομπή για πολλά χρόνια. Ήταν ο Γιώργος Σαβελάς, ο οποίος είχε τη στήλη Azrael Overton, σε επίσης πολλούς αναγνώστες. Ο Γρηγόρης Ασημίνης. Ο Κωνσταντίνος ο Ρετσινάς ήταν συμπαραγωγός μας για κάποιες σεζόν στο Radio Alchemy. Ο Γιώργος ο Παπάζογλου ήταν για πάρα πολλά χρόνια. 2 χρόνια ήταν. Ήταν συμπαραγωγός μας στο Radio Alchemy και ο Γιώργος. Ο Γιώργος ο Ζουλάμογλου, ο Γιώργος Ζούλα, η αγαπημένη μας αυτή η cult φιγούρα που έχει κάνει πολλές συνεντεύξεις με ελληνικά underground συγκροτήματα, πολύ μεγάλα ονόματα και έχει δώσει άπειρο content στην εκπομπή. Ο Ανδρέας ο Γαλιατσάτος που συμμετείχε σε πολλά Anthem.gr podcast. Ναι, έχουμε κάνει πολλά podcast με τον Ανδρέα και έχουμε γράψει και κάποια άρθρα. Ποιοι άλλοι? Είναι και άλλοι. Ο Αγαμέμνονας Μητροβγέννης. Που είναι εδώ μαζί μας. Είναι ο Θοδωρής ο Βλιώρας που είναι ο τεχνικός site, έχει γράψει και κάποια άρθρα δικά του. Κατά καιρούς έχουν περάσει πολλοί guest writers. Κάποιος μου διαφεύγει από τους παραγωγούς. Ναι, δεν έχω. Αδιάφορο, κάποιος άχρηστος θα ήταν.
Τι άλλο. Δεν έχω κάποιον άλλον. Δεν υπάρχει κάποιο. Ο Αλφόνσο Νούτσολο, κάναμε εκπομπές μαζί για ένα διάστημα. Γεια σου, Αλφόνσο. Μας είχε βοηθήσει ο Αλφόνσο. Άλλοι. Νομίζω δεν υπάρχουν άλλοι. Οι υπόλοιποι μετά ήμασταν εμείς. Τα περισσότερα άρθρα τα έχω γράψει εγώ και ο Τζανέτος. Ναι, εγώ πήγα και στην εκπομπή σαν guest, ξέρεις. Στην εκπομπή σαν guest έχουν έρθει πάρα πολύ. Και σαν συμπαραγωγή. Ναι. Γιατί ας πούμε σταθερός συμπαραγωγός δεν είναι ο Γιώργος, για παράδειγμα. Ναι. Ο φίλος μας ο Λευτέρης Ορσάκης έχει έρθει και μας έχει κολλήσει άπειρες φορές COVID. Ο Σπύρος ο Χρυσολοράς, συμπαραγωγός εδώ στο Radio Alchemy, έχει έρθει πολλές φορές. Εντάξει, Καλά, και εγώ έχω έρθει πολλές φορές. Ναι, αλλά ναι, δεν εσύ όμως είσαι και μέλος στο Anthem, οπότε σε αναφέραμε. Κοίταξε, μας έχουν βοηθήσει πάρα πολλά παιδιά στην εκπομπή. Ο Στέφανος, ο φίλος μας ο Στέφανος, είναι αρθρογράφος στο anthem.gr. Μπράβο. Γράφει πάρα πολύ ωραία άρθρα για σειρές και ταινίες. Και μετά, ξέρεις, υπάρχουν αυτοί οι οποίοι, ρε παιδί μου, ξέρεις, κάνουν τα γκεσταριλίκια τους. Δηλαδή, είναι η Σελέστη, η φίλη μας, η οποία φτιάχνει φοβερά γραφιστικά για την εκπομπή. Απίστευτα γραφιστικά. Τα οποία τα χρησιμοποιούμε κιόλας. Τα έχουμε χρησιμοποιήσει αρκετές φορές. Γενικότερα, το Anthem έχει πάρα πολλούς φίλους. Δεν είχαμε ποτέ ιδιαίτερους εχθρούς. Εμείς δεν είδαμε κανέναν εχθρικά, αυτοί μας είδανε. Αλλά από φίλους έχουμε πάρα πολλούς και τους ευχαριστούμε για ό,τι έχουν προσφέρει αυτά τα 10 χρόνια, ρε παιδί μου, που είναι εδώ. Και έχουν αγκαλιάσει και τα podcast, γιατί τα τελευταία 2 χρόνια έχουμε και μεγάλη παραγωγή podcast, όπως είναι και. Αυτό θέλαμε. Ναι, έχουμε κάνει πολλά podcast. Να πω ότι για όσους ακούνε στο YouTube, τα υπόλοιπα podcast δεν ανεβαίνουν εδώ. Βγαίνουν στο Spotify, στο Apple Podcasts και σε άλλες πλατφόρμες. Στο Google Podcast μπορείτε να τα ακούτε. Δεν υπάρχει πλέον Google Podcast, καταργήθηκε το καλοκαίρι. Ούτε που το ήξερα αυτό. Όχι, δεν υπάρχει. Είσαι στο YouTube Music πλέον. Ποια ήταν το. Είμαστε σε πολλές πλατφόρμες, γενικά να πούμε. Είμαστε σε πάρα πολλές πλατφόρμες. Και η βασικότερη πλατφόρμα. Στο Castbox, στο Radio Public. Βασικότερη πλατφόρμα Anthem.gr. Δεν θέλετε να βρείτε πουθενά, πατάτε Anthem.gr Play. Το ακούτε εκεί. Εννοείται, όλα τα podcast είναι πάντα εκεί και χωρισμένα και ανακατηγορίες. Και να πούμε ότι εμείς δεν συλλέγουμε cookies. Ναι. Τέλος αυτό. Δεν κρατάμε δεδομένα, δεν έχουμε διαφημίσεις. Ανώνυμη περιήγηση στο Anthem.gr. Σεβόμαστε την ιδιωτικότητά σας. Λοιπόν, για το podcast, επειδή είπες και εσύ, ρε παιδί μου, ότι έχουμε κάνει πάρα πολλά podcast, ξεκινήσαμε σαν Anthem.gr που προσπαθούσαμε να κάνουμε και τα horror show τότε, αν θυμάσαι, τα οποία δεν έχει ευδοκιμήσει. Πρέπει να επιστρέψουμε κάποια στιγμή με ένα δυνατό horror show. Επιφυλάσσομαι, παιδιά. Ναι, το Anthem's horror show ήταν πολύ ωραίο concept. Είναι πάρα πολύ ωραίο concept. Το horror show ξεκίνησε σαν εκπομπή. Ήταν, ναι, όχι ένθετο. Ήταν σαν special εκπομπές που κάναμε. Λοιπόν, να κάνω μια παρέμβαση. Το είχαμε συζητήσει όταν είχα έρθει πέρυσι σαν καλεσμένος, ότι γενικά το θέλει πάρα πολύ ο κόσμος. Αλλά για να γίνει live σε εκπομπή πρέπει να γίνει βράδυ. Πρέπει να γίνει μετά τις 12. Πρέπει να γίνει μετά τις 12. Οπότε αυτόματα αυτό το καθιστά και λίγο δύσκολο χρονικά. Αλλά ξέρετε τι μπορεί να γίνει. Ή προηχογραφημένο ή podcast να περιγράφουμε πράγματα. Το έχουμε κάνει σαν podcast 2 φορές και μάλιστα το είχαμε κάνει για ιστορίες από τα άγραφα π.χ. Ναι. Μπορείτε να το βρείτε, αν ψάξετε αυτό το podcast. Είναι το πρώτο podcast που βγήκε, ήταν αυτό. Το είχε πάρει ο δήμαρχος της περιοχής κιόλας και το είχε αναδημοσιεύσει. Όχι, αυτά τα μεταφυσικά έχουν πολύ αντίκτυπο στον Έλληνα. Του Βαράνε, ας πούμε. Και πολύ γνωστή YouTuber, τον οποίο το όνομά της δεν θέλω να αναφέρω, κάνει κανονικά βίντεο. Ναι, και είναι γνωστή μέσα στην καραντίνα μέσω των βίντεο. Μέσα των βίντεο. Κοίταξε, εμείς όταν ξεκινήσαμε το Anthem.gr podcast, το ξεκινήσαμε για να καλύψουμε λίγο το κενό μεταξύ των εκπομπών τότε που δεν κάναμε. Οπότε ήταν τα horror show που έκανε ο Τζανέτος που εμένα μου άρεσαν πάρα πολύ και πιστεύω ότι πρέπει να επιστρέψει σαν format. Δεν ξέρω αν θα γίνει στο ραδιόφωνο ή θα γίνει σε podcast, αλλά πρέπει να επιστρέψει. Είχαμε κάνει κάποια πιο troll επεισόδια, είχαμε κάνει επεισόδια για το ραδιόφωνο, είχαμε κάνει πιο σοβαρά επεισόδια. Κάποια πολιτικά που είχε κάνει ο Τζανέτος. Για τεχνητή νοημοσύνη. Για τεχνητή νοημοσύνη είχαμε κάνει, ήταν πολύ ωραία. Για τη στροφή στην ακροδεξιά της Ευρώπης που είχε κάνει ο Τζανέτος, θυμάμαι. Το θυμάμαι, ναι, και εγώ αυτό. Και αυτό το είχαμε κάνει και άρθρο, παιδιά, από το 2014. Και είναι σαν να είχαμε προβλέψει το τι θα γίνει σήμερα. Ναι, ρε φίλε, το είχαμε πει. Νομίζω ότι ξέρεις, και μετά έκτοτε από podcast να πούμε ότι έχει ξεκινήσει και ο Αγαμέμνονας. Το Past Forward, το podcast. Το οποίο είναι από τη στήλη Past Forward, είναι το αντίστοιχο σε podcast, στο οποίο συμμετέχω και εγώ συχνά πυκνά. Και επιφυλάσσομαι ότι θα επιστρέψει με περισσότερα επεισόδια και το Unstable Show, έχει βγάλει μόνο 2. Ψάχνω λίγο το format, θα δούμε. Πρέπει να ευχαριστήσω πάρα πολύ, σε το σημείο πρέπει να το πω ότι πρέπει να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον Θοδωρή για όλη την υποστήριξη που μας κάνει. Μεγάλο shout-out. Ο Θοδωρής είναι η καρδιά του Anthem.gr, έτσι. Ναι, δηλαδή είναι ότι μπορείς να πατήσεις podcast.anthem.gr και είσαι ένα δικό σου player
δείχνει ότι είσαι και ένα άλλο επίπεδο, ρε παιδί μου, σαν site. Και ο Θοδωρής τρέχει πάρα πολύ το κομμάτι του. Χωρίς redirect, χωρίς διαφημίσεις. Ναι, πολύ σημαντικό αυτό. Ναι, πολύ δηλαδή, σημαντικό. Μπαίνει ο άλλος και θέλει να ακούσει ένα επεισόδιο. Έχει όλα τα επεισόδια εκεί. Το έδειχνα σε μια συνάδελφό μου σήμερα τα podcast μου λέει που μπορεί να το ακούσει και τη λέω κατευθείαν από το site και μου λέει όντως. Ναι. Ναι. Αυτό που σας είπα, μπορείς να μπεις να ακούσεις ανώνυμα, χωρίς cookies, χωρίς δεδομένα. Ακριβώς. Και ταυτόχρονα έχεις και μια υποστήριξη ότι είσαι σε 12 podcast πλατφόρμες. Ναι. Αυτό είναι Βέβαια, το πιο. ναι, σπάνε ωραίο. τα views σε όλα, οπότε ποτέ δεν θα χτυπήσει κάποιο πολλές προβολές ώστε να πεις ότι θα γίνει viral, γιατί όταν υπάρχει σε 10 πλατφόρμες, Ναι. Εντάξει, καταλαβαίνεις ότι ναι, κυρίως όμως. θα πάρει από 100 προβολές στο Ναι, καθένα. νομίζω στο Spotify κυρίως οι περισσότεροι ακούνε πλέον podcast. Ναι. Δηλαδή οι περισσότεροι επιλέγουν το Spotify για να ακούσουν. Κοίτα, εγώ άκουγα πάντα Google Podcast και από τότε που έχει φύγει δεν έχω κάποιο σπίτι για να ακούσω. Ναι, κάποιο- ή το Apple Podcast. Γιατί εγώ το Spotify το απεχθάνομαι, παιδιά. Είμαι από τους λίγους ανθρώπους που έχω συνδρομή YouTube Music. Εγώ Spotify ακούω. Και εγώ Spotify γιατί μπορώ να το ομαδοποιήσω κυρίως όπως θέλω. Ναι. Και πλέον να ξέρετε είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν το λέμε τώρα κάντε like, subscribe, αλλά άμα έχετε σχόλια μπορείς να κάνεις interaction live πλέον στο Spotify. Ναι. Να γράψεις ερωταπαντήσεις από κάτω. Σωστά. Αυτά τα 10 χρόνια γενικά νομίζω ότι περάσανε όμορφα. Είχαν τις δύσκολες στιγμές τους. Σίγουρα όλοι είχαμε τα πάνω μας και τα κάτω μας στο Anthem. Δηλαδή εγώ μπορώ να πω χαρακτηριστικά ότι υπήρχαν 6 μήνες που δεν ασχολιόμουν ούτε μισή μέρα με το site. Για δικούς μου λόγους, έτσι, ψυχολογικούς. Και τότε ήταν που ο Τζανέτος με έβαλε στο, ξέρεις, ότι πρέπει να επιστρέψεις. Και γυρίσαμε με ένα podcast τότε για το ραδιόφωνο. Αν δεν είχα βρει τότε την όρεξη, δεν ξέρω αν θα ήμουν σήμερα στο Anthem. Το site και η εκπομπή για μένα είναι η ψυχοθεραπεία μου. Ναι. Δηλαδή, ξέρω ότι όταν κάποια στιγμή. Και το podcast. Ναι, και η εκπομπή, αυτό μαζί τα βάζω. Ναι, τα ναι. ομαδοποιώ. Ξέρω κάποια στιγμή ότι όταν τελειώσει όλο αυτό μετά θα είναι πολύ περίεργα τα πράγματα. Θα είναι πολύ. Ναι. Και εγώ δεν είμαι έτοιμος, ξέρεις, να ζήσω να ζήσω μια ζωή που δεν θα υπάρχει το anthem.gr. Και δεν με ενδιαφέρει, ρε φίλα, μας ακούει και μας διαβάζει ένα άτομο. Δεν με ενδιαφέρει. Ούτε εμένα με ενδιαφέρει πλέον. Εκεί εγώ είμαι χαρούμενος που μπορώ να έχω ένα βήμα, ένα πάτημα να πω ελεύθερα χωρίς λογοκρισία. Αυτά που θέλω. Αυτό που είπα στην αρχή. Το ότι εγώ είμαι μόνο 2 χρόνια εκεί. Σαν άνθρωποι και σαν οικογένεια στο Anthem.gr, γιατί δεν έχω λογοκρίνει ποτέ τον Νικόλα και δεν με έχει λογοκρίνει ποτέ. Ναι. Δεν έχουμε λογοκρίνει ποτέ κανέναν. Εγώ υπάρχει άρθρο με τον Αγαμέμνο που του έχω πει ότι διαφωνώ, αλλά δεν. Ναι, αυτό δεν είναι λογοκρισία. το έκοψα ποτέ. Είναι η μοναδική. Το συζητήσαμε. Είναι το μοναδικό μέρος για μένα που μπορώ να είμαι ο εαυτός μου και να γράφω αυτό που πραγματικά νιώθω και πιστεύω. Μα και εμένα αυτό είναι που μου αρέσει. Δηλαδή, ειδικά στο Unstable Show που είναι μια προσωπική μου στήλη, μπορώ να μπω, ρε φίλε, και να γράψω αυτό που σκέφτομαι εκείνη τη στιγμή και δεν με νοιάζει. Όποιος το διαβάσει, όποιος μου στέλνουν μηνύματα, μου στέλνουν σχόλια. Και ξέρεις τι μου αρέσει ακόμα περισσότερο. Τα περισσότερα μηνύματα νομίζω. Θα γράψω, θα κράξω και θα κατηγορήσουν όλοι τον Νικόλα. Αυτό μένει στο τέλος. Νομίζω ότι έχει δεχτεί πολλά σχόλια για το. Έχει γράψει ένα εκπληκτικό άρθρο. Για τα TED. Σταμάτα. Όχι. Την περίοδο που συνέβη το δυστύχημα στα TED, ουσιαστικά ήταν η πρώτη μου εκπομπή. Δεν ξέρω αν είχατε έρθει και οι δύο καλεσμένοι και ήταν η πρώτη μου εκπομπή εδώ στο Radio Alchemy. Και έχει γράψει ένα καταπληκτικό άρθρο το οποίο λέγεται Αυτό το χώμα και πεθαμένους δεν μας θέλει ακόμα. Ερμόμενος από το τραγούδι της Μαρίας Δημητριάδου, νομίζω. Είναι το άρθρο, το έχω ξαναπεί, είναι το άρθρο που δεν ήθελα ποτέ να γράψω. Αυτό. Δηλαδή, μιλάμε για ένα εκπληκτικό άρθρο. Έχουν γραφτεί πολλά άρθρα γι' αυτό. Η μάνα μου όταν το διάβασε έκλαιγε. Δηλαδή ήταν. Εσύ υπήρχαν φίλοι μας που παίρνουν αυτό το τρένο εβδομαδιαία. Το έπαιρνα για 3 χρόνια που ήμουν φοιτητής. Θα μπορούσε οποιοδήποτε δικός μας άνθρωπος να έχει φύγει από αυτό το τρένο. Είναι αυτό που λέμε. Είναι η μεγαλύτερη αδικία που έχει γίνει σε αυτή τη χώρα από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου. Και αν έχουν γίνει αδικίες. Ναι, ρε φίλε, αλλά ήταν φοιτητές, ήταν άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά δεν έφταξαν σε τίποτα για να φύγουν τόσο άδικα. Και δεν υπάρχει δικαίωση. Αυτό είναι το άδικο που σε πνίγει. Και δεν θα υπάρξει ποτέ. Εγκληματικό. Δεν είναι ούτε το πρώτο ούτε το τελευταίο. Δυστυχώς. Είναι πολύ δύσκολο. Και ξέρεις, είναι αυτό ότι στο anthem.gr, ειδικά ένα περίοδο, σχολιάζαμε πολύ την επικαιρότητα. Και εκείνη την περίοδο, ρε παιδί μου, και την περίοδο του ελληνικού μυτού είχαμε γράψει άρθρα. Ήταν η φάση που απλά ήθελες να πεις την άποψή σου, να βγάλεις τα νεύρα σου, αυτά που ένιωθες εκείνη την ώρα και να βρίσεις όποιον θες να βρίσεις και δεν θα στο έκοβε κανένας. Για μένα αυτό είναι το Anthem. Το Anthem είναι η ελευθερία της έκφρασης και κυρίως είναι αυτό που σου είπα, συνδυασμός καφρίλα, καλτήλα και άποψη. Συμφωνώ απόλυτα.
Και μπορώ να το επιβεβαιώσω κιόλας όντας μέλος. Πλέον, σαν μέλος, μπορείς και να το δεις και από μέσα, ρε παιδί μου, ότι έτσι λειτουργούμε. Μπορεί να μην είμαστε τόσο ενεργοί όσο ήμασταν τα πρώτα χρόνια, ειδικά. Μπορεί να μην γράφουμε εξίσου πολλά άρθρα. Αλλά εγώ χαίρομαι που έχω γνωρίσει ανθρώπους μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία. Έχω γνωρίσει συγκροτήματα που θαυμάζω, για τα οποία απλά έγραψα ένα αφιέρωμα και τους έκανα ένα tag. Δεν τους το έστειλα. Απλά τους έκανα ένα tag ότι παιδιά, ξέρεις, μιλήσαμε για αυτούς. Αν το είδανε, εμένα με ικανοποιεί. Δηλαδή, και γίνεται μέχρι και πρόσφατα. Ισχύει και για μένα αυτό. Έχεις την ευκαιρία να γνωρίσεις κόσμο μέσα Ακριβώς, από αυτό. Ακριβώς. Άνθρωποι που δεν μου μιλούσαν. Μου λέει, εσύ είδα στο Instagram ότι γράφεις αυτό. Τι κάνεις, πώς Ότι πάει έγραψε, αυτό, πώς πάει αυτό. Σε βλέπω ότι ασχολείσαι με το. Είναι ένας τρόπος να αρχίσεις. Γιατί πολλοί άνθρωποι, ας πούμε, έχουν το κρυφό ψώνιο μέσα τους να βγουν στο ραδιόφωνο. Ναι. Και όταν βλέπουν κάποιον από το οικείο τους περιβάλλον, έρχονται να σε ρωτήσουν πώς έγινε, τι έγινε. Ας πούμε, σου έχω πει ότι πάρα πολλά άτομα του στενού μου κύκλου μου λέγανε ότι αν δεν ασχοληθείς με το ραδιόφωνο, δεν ξέρω με τι άλλο που σου ταιριάζει καλύτερα να ασχοληθείς, ας πούμε. Και αποδείχθηκε ότι είχαν απόλυτο δίκιο. Δεν φαντάζομαι τη ζωή μου χωρίς ραδιόφωνο, ας πούμε. Νομίζω πλέον. ότι αυτό πλέον είναι και αυτό που βλέπω στα 10 χρόνια Anthem, ρε παιδί μου, αυτή η ολοκλήρωση. Ότι πλέον είμαστε η πιο όριμη εκδοχή του εαυτού μας όλοι. Δεν ήμασταν αυτοί που ήμασταν στα 19 που ξεκινήσαμε στα 20 που ξεκινήσαμε αυτό το site. Περάσαμε δυσκολίες, περάσαμε ωραίες στιγμές, περάσαμε χαρούμενες στιγμές. Είδαμε φίλους μας να έρχονται να μας κάνουν έκπληξη κάτω από το στούντιο όταν φεύγαμε εγώ και ο Τζανέτος για στρατό στην τελευταία μας εκπομπή και να πίνουμε όλοι μαζί ένα ποτό και να έχουμε βγάλει μια φωτογραφία με 20 άτομα φίλους μας που ήρθαν να μας αποχαιρετήσουν. Γνωρίσαμε πάρα πολύ κόσμο. Είδαμε την καλή και τη στραβή και την ανάποδη σε αυτή τη χώρα από πολλές απόψεις. Παίξαμε μουσική, ακούσαμε μουσική, γράψαμε για τη μουσική και πλέον μπορούμε να πούμε, ξέρεις, ότι έχουμε το μέσο, το Anthems Radio Show, το οποίο έχει αρχίσει καλώς ή κακώς να έχει περισσότερο κοινό και νιώθω ότι κάνω κάτι και για μένα, αλλά κάνω κάτι και για κάποιους άλλους, ρε παιδί μου. Ότι θα είναι ένας, αυτό που λέει και ο Νεκτάριος και το είπε και ο Τζανέτος πριν, θα είναι ένας εκεί να το ακούσει, θα αφιερώσει το χρόνο του, θα μας στείλει σχόλιο, θα μας γράψει. Δώσε τον καλύτερο σε αυτό. Και γι' αυτό, ναι. Γι' αυτό θέλω δηλαδή τώρα που ετοιμάζω τα καινούργια άρθρα, ρε παιδί μου, θέλω να είναι τέλεια. Θέλω αυτό που ο άλλος. Γι' αυτό τα τιζάρω. Δηλαδή τα ανεβάζω στα social media. Παιδιά, έρχεται άρθρο για δίσκους ελληνικών συγκροτημάτων. Έχω λάβει τουλάχιστον 10 μηνύματα ότι ξέρεις, το περιμένω. Ψάχνει και ο άνθρωπος να ακούσει μουσική και ποιες θα είναι οι επιλογές σου. Αυτό, εμπιστεύονται σε ένα, ας πούμε. Ναι, ή ότι λες, ρε παιδί μου, βάζεις ένα story ότι παιδιά ήρθαμε στο Radio Alem να ηχογραφήσουμε ένα podcast. Θα σου στείλουν 2-3 μηνύματα ότι παιδιά θα ξεκινήσει η εκπομπή. Ναι. Τι θα γίνει. Ναι, δεν μπορεί να. Κοίτα, και εμένα το καλοκαίρι με έχουν ερωτήσει πολλά άτομα από όταν ξεκινάμε. Ναι. Γιατί είναι αυτό ότι. Είναι και η παρέα, το ραδιόφωνο. Το ραδιόφωνο με την αμεσότητα που έχει, το οποίο δεν έχει πλέον τηλεόραση. Γιατί πλέον στην τηλεόραση θα δεις 5-10 πρωινάδικα και ναι, δεν υπάρχει αυτή η επικοινωνία που υπήρχε. Το ραδιόφωνο δημιουργεί μια συντροφικότητα και μια παρέα. Και ένα μυστήριο το ραδιόφωνο, γιατί δεν τον βλέπεις τον άλλον. Πόσους φίλους έχουμε κάνει μέσω της εκπομπής. Πάρα πολύ. Εγώ 2 τους έχω μπροστά μου. Δεν μπορώ να τους αγαπάμε. Δεν μπορώ να τους μετρήσω, ρε φίλε. Είναι απίστευτη εμπειρία. Είναι συγκινητικό πραγματικά. Είναι αυτό που αγαπάμε. Αυτή τη στιγμή έχουμε μαζί μας ένα άτομο το οποίο ουσιαστικά το γνωρίζαμε μέσω της εκπομπής. Ναι. Σε μεγάλο ναι. Τον ήξερα και πριν την εκπομπή, αλλά ξέρεις, μέσω της εκπομπής δεν θήκαμε. Γιατί το ραδιόφωνο είναι παρέα. Θα σου έρθει στη δύσκολη περίοδο της ζωής σου και θα είναι εκεί για σένα. Ακριβώς αυτό έκανε το Anthems Radio Show. Εμένα ο Τζανέτος είναι φίλος μου και εκτός του ραδιοφώνου, αλλά μέσα από αυτά που ζήσαμε σε αυτό το στούντιο. 10 χρόνια, ρε φίλε. Είναι, ξέρω εγώ, μπαίνουμε στον ένα το χρόνο εκπομπής και είμαστε 10 χρόνια στο ίδιο site. Δεν γίνεται. Όλα αλλάξανε, το site παρέμεινε ίδιο. Και η εκπομπή παρέμεινε ίδια. Έχουμε αλλάξει 50 δουλειές. Έχουμε αλλάξει πόσες σχέσεις. Έχουμε παχύνει και έχουμε ξαναχάσει τα κιλά 10 φορές και τα έχουμε ξαναπάρει. Η μόνη σταθερά είναι. Έχουμε χάσει τα μαλλιά και τα μουσια μας. Είχαμε μαλλιά και τα βγάλαμε. Είχαμε μουσια και τα ξυρίσαμε. Και μετά τα ξαναβήσαμε. Ναι. Όλα αλλάζουν και στο τέλος ξέρεις τι. Πάντα θα έχεις εκεί το Anthem να διαβάσεις τις χαζομάρες, τις ωραίες απόψεις, τις καφρίλες και πάντα θα έχεις το Anthems Radio Show όπου θα είναι μερικοί τρελάρες, όσοι είμαστε 2, 3, 10, όσοι είμαστε στο στούντιο, να λέμε για 2 ώρες πράγματα τα οποία κάποιος περιμένει για να γελάσει. Και κάποιος σκέφτεται και δεν τα λέει και εσείς τα λέτε. Ακριβώς. Λοιπόν, εγώ θα κρατήσω, για να κλείσουμε σιγά σιγά, ναι. Θα κρατήσω ένα στίχο, το είχα σκεφτεί από πριν, από το τραγούδι Καληνύχτα των Bogda City,
Το οποίο λέει: σε μια χώρα που οι άνθρωποι εδώ χαμογελούν σπάνια, φτηνά τα λόγια, εικόνες από μόνες τους μιλούν γεγονότα, τα βράδια χάδια επικίνδυνα, φορές με πλησιάζουν. Μου λες τι θέλουν άραγε σε αυτόν τον τόπο, τι απέμεινε. Αμφιβολίες μόνο. Αυτό. Είναι η μόνη σταθερά. Εκεί θέλω να καταλήξω. Και δυστυχώς πρέπει να. Πολλές αδικίες που έχουν γίνει σε αυτή τη χώρα πρέπει να διορθωθούν για να μπορέσουμε να πούμε ότι βγαίνουμε με χαμόγελο και με πολύ πολύ μεγάλη χαρά να κάνουμε αυτή την εκπομπή. Ξαναλέω, η πρώτη μου εκπομπή ήταν μετά το δυστύχημα στα Τέμπη και ήσασταν και εσείς καλεσμένοι. Και ήταν, άμα ακούσετε την πρώτη και την τελευταία εκπομπή, θα πείτε ρε παιδιά, ήταν πραγματικά μεγάλη τι Παρασκευή. Έχει γίνει, ναι, μεγάλη Παρασκευή. Δηλαδή, μπήκαμε τραγούδι με την κοιλάδα των τεμπών. Εν τω μεταξύ, να πω ότι επειδή ο κόσμος δεν ξεχνάει, ήμουνα τις προάλλες στη συναυλία του Μάλαμα στο Θέατρο Βράχων και μόλις λέει το Θανάση το μέσα στην κοιλάδα των τεμπών, σηκώνεται όλος ο κόσμος και χειροκρόταγε όταν δεν τραγουδούσε ο. Δεν είναι μόνο αυτό. Δηλαδή, άμα σκεφτείς τις τραγωδίες των τελευταίων χρόνων, ξεκινήσουμε. Ο πόλεμος στην Ουκρανία, τα Τέμπη, οι πυρκαγιές, πόσος κόσμος έχει χάσει τις περιουσίες του με τις πλημμύρες, το ναυάγιο στην Πύλο. Και πάλι είχα εκπομπή. Πόσοι εκατοντάδες άνθρωποι χάσαν τη ζωή τους. Η Παλαιστίνη. Δεν θα μάθουμε ποτέ την αλήθεια. Η Παλαιστίνη, αυτό που γίνεται στην Παλαιστίνη και τώρα και στο Λίβανο. Ναι. Στο Λίβανο και θα επεκταθεί, εγώ πιστεύω, και σε άλλες χώρες. Η ζωή έχει γίνει μία μόνιμη τραγωδία. Για να το κλείσουμε λίγο τώρα πιο ευχάριστα και λίγο πιο χαρούμενα. Ότι όσο ρε παιδί μου υπάρχουν αυτές τις τραγωδίες, εμείς θα είμαστε πάντα εκεί. Προσπαθούμε να δίνουμε την αισιόδοξη. Αυτό ρε παιδί μου, να το δούμε και μέσα. Βρίσκουμε και εμείς λίγο το αισιόδοξο κομμάτι μέσα από αυτή την εκπομπή. Πλέον είναι παρέα της Τετάρτης. Λίγο παραπάνω. Είναι παρέα της Τετάρτης. Όλοι. Η μάνα μου βάζω το ραδιόφωνο, με ακούει ότι γελάω και μου λέει χαίρομαι που γελάς. Και πολλές φορές ακούει και εσάς από μέσα και υπέρχεται και γελάει και μόνη της, ας πούμε. Είναι παρέα για πολλούς ανθρώπους. Και όταν δεν βάζω κάποια στιγμή μου λέει θα βάλεις τα παιδιά σήμερα, ας πούμε. Ναι. Θυμήσου να σου περάσουμε αέρι στα 50 ευρώ μετά. Το νόημα είναι, παιδιά, ότι αυτά τα 10 χρόνια όσα και να συνέβησαν, όσα και να έγιναν, το Anthem.gr και το Anthems Radio Show ήταν πάντα εκεί για τον κόσμο και αυτή θα είναι η σταθερά. Και θέλω πάρα πολύ να συνεχίσουμε όλο αυτό και μετά τα 10 χρόνια. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Λοιπόν, για να κλείσουμε. Ετοιμάζουμε πράγματα, δεν έχουμε πει. Ετοιμάζουμε. Και επειδή ετοιμάζουμε εδώ στην πάσα, για να κλείσουμε, θέλετε να πλαγκάρουμε τι ετοιμάζουμε? Ναι, φυσικά. Λοιπόν, Αγαμέμνονα, ξεκινά. Τι θα βγούνε ή τι ετοιμάζουμε από εδώ και πέρα? Λοιπόν, θα βγούνε πολλές συνέχειες κοινωνικών podcast από αυτά που έχουμε βγάλει, ας πούμε. Έχουμε ηχογραφήσει Past Forward, λοιπόν. Έχουμε Past Forward, έχουμε πολλά. Έχουμε και Unstable Show, όπως είπαμε. Ένατη σεζόν Anthems Radio Show. Σωστό. Music Stories θα δούμε. Εννοείται. Τρίτη σεζόν. Τρίτη σεζόν Music Stories. Καλώς εχόντων των πραγμάτων θα ξεκινήσουμε 24 Οκτωβρίου. Κάθε Πέμπτη. Κάθε Πέμπτη. 8 με 10 θα είναι. Δεν αλλάζω μέρα, γιατί μου έχει πάει καλά από την αλλαγή. Ίσως είναι και ο αδερφός μου πάλι σε μερικά guest. Περισσότεροι καλεσμένοι. Θα πάμε λίγο στη πιο underground φέτος μουσική σκηνή. Πολύ ωραία. Θα ξεκινήσουμε να φέρνουμε καλλιτέχνες που δεν έχουν πάτη με αυτό που κάνετε στο Anthem.gr. Θέλω να το κάνω πλέον. Και είναι νομίζω η τρίτη σεζόν, μια σεζόν που νιώθω εμπειρία, έχω την εμπειρία πίσω από το μικρόφωνο για να μπορέσω να ρωτήσω για πράγματα. Γιατί δεν ήταν το ίδιο εύκολο, ούτε την πρώτη που φέρα πολλούς, ούτε την περσινή που φέρα μόνο ένα και για δικούς μου λόγους δεν έκανα πολλά. Ναι. Οπότε νομίζω ότι η τρίτη σεζόν ήρθε η ώρα να μπούμε δυναμικά, γιατί έχουμε βγάλει και νέο δίσκο με τα project μου, οπότε θα ξεκινήσω και κάπως έτσι. Ωραία. Τις εκπομπές. Εσάς παιδιά θα σας δούμε, δεν ξέρω. Θα σας δούμε ακόμα? Θα μας δείτε. Πότε? Λοιπόν, αυτό είπαμε. Ένα τη σεζόν Anthems Radio Show. Το έδωσε ο Τζανέτος, δεν είναι spoiler. Ακούστε το Έλληνες. Ένα τη σεζόν λοιπόν. Ξύπνα Έλληνα. Αποφασίσαμε. Ναι, ξύπνα Έλληνα. Παίζει αγαπημένος εκπομπή στο ραδιοφωνάκι. Βρεχουζούρι. Ναι, ένα τη σεζόν Anthems Radio Show. Θα επιστρέψουμε λοιπόν. Το ανακοινώνουμε και επίσημα. Παιδιά, όχι ένα τη σεζόν. Ένατη, 9. Δεν είναι ένα Anthems Radio Show τη σεζόν. Είναι η ένατη με το 9 μπροστά. Ακριβώς. Θα έχουμε καινούρια άρθρα. Και θα προσπαθήσουμε φέτος, όπως είπες και εσύ, θα κάνουμε περισσότερα Unstable Show, ελπίζω. Ελπίζω να κάνουμε περισσότερα Anthem.gr podcast. Τα horror είπαμε ότι έχουμε μπει στο πρόγραμμα. Θα προσπαθήσουμε να βρούμε, να γυρίσουμε, να επιστρέψουμε με horror. Ο Τζανέτος να γράψει άρθρο, δεν νομίζω. Όχι, εντάξει, φλάι κάνω. Μακάρι ο Τζανέτος να επιστρέψει και με αρθρογραφία. Και να πούμε ότι τα 10 χρόνια δεν τελειώνουμε αυτό το podcast, έτσι. Ναι, βεβαίως. Θα υπάρχουν και άλλες δράσεις. Αλλά γι' αυτό θα μάθετε πιο μετά. Να μην μπούμε για το πάρτι της εκπομπής. Να μην μπούμε για το πάρτι της εκπομπής. Να μην μπούμε για το πάρτι της εκπομπής. Γιατί μπορεί και να. Γιατί δεν θα γίνει πάρτι. Μπορεί και να γίνει. Λοιπόν, μπορεί και όχι. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλους τους ανθρώπους που ήταν δίπλα στο Anthem.gr και στο Anthems Radio Show
Και στο Anthem Effect. Να το πούμε. Και στο Anthem Effect. Λικούργο 70 στην Καλυθέα. Από το 2014 μέχρι και σήμερα. Και ελπίζω η συνέχεια να είναι ανάλογη, ρε φίλε. Να είναι ανάλογη και ακόμα καλύτερη, να σου πω. Σας αγαπάμε, τα μηνύματά σας και το γεγονός ότι μπαίνετε και μας ακούτε μας δίνει τη δύναμη, ακόμα και αν είστε 1, 2, 3 άτομα τη φορά. Που παραπάνω είναι, αλλά κατάλαβες πώς το εννοώ. Κάτω από 12 δεν έχω δει. Λοιπόν, να έχετε, εύχομαι, μια υπέροχη σεζόν. Να μπει και η νέα χρονιά σιγά σιγά το 25 λίγο πιο ευχάριστα, λίγο πιο. Με περισσότερο χαμόγελο, ρε παιδί μου, να χαμογελάσουμε λίγο παραπάνω. Να είμαστε λίγο πιο χαρούμενοι. Σας αγαπάμε πολύ. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.